αγαπημένοι μου συνταξιδιώτες στο χρόνο και στο χώρο. Είμαστε εδώ έκτακτα. Κάνω αυτό το βίντεο παρόλο το τρέξιμο που έχω και σας είχα πει ότι θα ξεκουραστώ, αλλά τελικά βάζω έκτακτα σφήνα αυτό το βίντεο. Δεν μπορώ να μην μιλήσω για αυτό το γεγονός το οποίο 15-16 Ιουλίου γίνεται 15 Ιουλίου με ακρίβεια, όμως οι ενέργειες 5 μέρες πριν και 5 μέρες μετά συνεχίζουν να εκτιλήσονται και φυσικά να πω ότι αυτό θα εκτυλιχθεί για την επόμενη διετία. Μιας και μιλάω για τη σύνοδο Άριου Ουρανού που συμβαίνει στην 26, κοιτάω το χάρτη απέναντι, 26 και 19 μοίρες Ταύρου, γήινες εδραιωμένες ενέργειες που ανακοινούνται για άλλη μια φορά. Και αποφάσισα να κάνω αυτό το βίντεο, παιδιά, γιατί θέλω να σας δώσω να καταλάβετε ότι τουλάχιστον για τη δική μου γενιά, 75 είμαι γεννημένη, θα ξανασυμβεί αυτό που γίνεται τώρα, έτσι για να σας το δώσω να το καταλάβετε, μετά από 84 χρόνια. Και δεν είμαι σίγουρη αν θα συμβεί και σε αυτή τη μοίρα. Τι εννοώ, Άρης Ουρανός συναντιούνται κάθε 2 χρόνια, όμως στην περιοχή του Ταύρου ο Ουρανός, ο οποίος μπήκε από το 19, μένει 7 χρόνια σε κάθε ζωδιακή περιοχή περίπου. Στον Ταύρο λοιπόν ήταν στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, 38, 39, 40, έμεινε λοιπόν, ήταν τότε και θα ξαναείνε πάλι μετά από 84 χρόνια στην περιοχή του Ταύρου. Άρα κλείνει τώρα ένας κύκλος με αυτόν τον Άριο Ουρανό, προετοιμάζει την είσοδο του ουρανού, το 25 θα κάνει μια πρώτη είσοδο στους Διδύμους. Να σας πω ότι η επόμενη πλέον ένωση Άριου Ουρανού θα είναι στους Διδύμους. Στον οροσκόπο μου, Παναγία μου, λοιπόν, όσοι έχετε οροσκόπο δίδυμο, προετοιμαστείτε, διότι έχει γίνει ένα απίστευτο αφυπνιστικό ξύπνημα υποσυνείδητο, το οποίο θα σας πάει σε μια άλλη άβρα που θα αναδύεται μετά το 25, αλλά ας μην μείνω μόνο σε αυτό, ας πάμε να μιλήσουμε για αυτό το πολύ σημαντικό γεγονός. Είναι αρκετά συγκλονιστικό, είναι πολύ δυνατό, δεν θα έκανα ένα βίντεο έτσι. Πραγματικά, παιδιά, σας το λέω μέσα την καρδιά μου, όπως πάντα, εάν δεν είχε νόημα. Διότι δεν είναι μόνο ότι κάνει τη σύνοδο Άρης Ουρανός, που έτσι κι αλλιώς πάντα είναι ένα αφυπνιστικό σοκ. Είναι ένα ξύπνημα, είναι ένας απεινιδωτής εκεί ουρανός αλήθειας, με μεγατόνων αλήθειες μέσα σου, που δεν θες ίσως να τις κατανοήσεις, γιατί έχουν εδραιωθεί μέσα σου στρώματα πεποιθήσεων στην περιοχή του Ταύρου σταθερά, που στα εμφύσισε η κοινωνία, τα απορρόφησες κοινωνικά, τα απορρόφησες από έναν γονέα, από το περιβάλλον που μεγάλωσες, από πάρα πολλούς παράγοντες. Και αυτό το πεποιθησιακό σύστημα έχει να κάνει με την αξία μας, με το πώς βγάζουμε τα χρήματα, με τα ταλέντα μας, με το πώς αισθανόμαστε την ευδαιμονία. Ίσως έχουμε κατανοήσει με λάθος τρόπο, και αυτή λοιπόν εδώ η σύνοδος που γίνεται στην 28, ξαναλέω, 26 και 19 μοίρα Ταύρου, στον τρίτο δεκανό του Ταύρου, οι δεκανοί του Ταύρου όλοι και όλες οι μοίρες του Ταύρου έχουν οργωθεί, έχει οργωθεί αυτό το σύστημα από το 19, με εκλήψεις, με τον ουρανό που μπήκε, με τις εκλήψεις που ξεκίνησαν να γίνονται στον άξονα Ταύρου Σκορπιού, με τη σύνοδο Άριου Ουρανού που έγινε τον Ιούλιο 3 Αυγούστου του 2022, το οποίο ήταν κάτι πολύ έντονο γιατί ήταν και σε σύνοδο με το βόρειο δεσμό, τότε ήταν στη 18 μοίρα, αν θυμάμαι καλά, του Ταύρου, εκεί κι αν έγινε μία σύραγγα μέσα μας και βρεθήκαμε με κβαντικό, δεν ξέρω πώς βρεθήκαμε, υπόγεια, σε νέο τρόπο ύπαρξη σε αυτού. Επαναστατήσαμε, δεν θέλαμε πια να είμαστε αυτό που μας λένε, αλλά να είμαστε αυτό που είμαστε, να μην μας ενδιαφέρει τόσο η αποδοχή των άλλων, αλλά η αποδοχή του εαυτού μας. Αυτό λέει πάντα ο ουρανός. Ο Άρης είναι ο διεκδικητής, είναι ο πολεμιστής, είναι η ενέργεια του κρυού και του σκορπιού. Όσοι έχετε κρυό, είμαι ένα από τα άτομα λοιπόν κι εγώ μέσα σε αυτά, κρυαράκια μου αγαπημένα. Όσοι έχετε οροσκόπο κρυό, μεσουράνημα κρυό, δυνατά στοιχεία στον κρυό, ο Άρης αυτός που έρχεται σε επαφή με έναν πιο δυνατό πλανήτη, με ένα πιο κουβαντικό πλανήτη, εξωτερικό πλανήτη, έναν πλανήτη που απελευθερώνει τελικά, έναν προμηθεϊκό πλανήτη. Ο Άρης λοιπόν θα δεχθεί μια απίστευτη πυροδότηση στο να διεκδικήσει να διεκδικήσει
τρόπο να υπάρχει αληθινό. Αυτό που θα γίνει στις 15 Ιουλίου και που προετοιμάστηκε και τον Απρίλιο που μας πέρασε, με την έκλειψη, με αυτή την σύνοδο Δία Ουρανού, έχει προετοιμαστεί πάρα πολύ η περιοχή του Ταύρου και ξαναλέω, είναι μοναδική στιγμή, δεν θα ξανά έχουμε Άριο Ουρανό για 84 χρόνια μετά, άρα κάποιοι δεν θα το ξαναβιώσουμε, θα είμαστε αστερόσκονοι, καταστερισμένοι, θα είμαστε στον ουρανό ή σε άλλες πιο λεπτοφυείς διαστάσεις ύπαρξης. Σίγουρα με τα σώματα αυτά του Ταύρου εδώ στο γήινο επίπεδο κάποιοι δεν θα υπάρχουμε μετά από 84 χρόνια, παρά μόνο οι πολύ νέοι. Άρης λοιπόν είναι η ταχύτητα, είναι η γρήγορη αλλαγή, υπάρχει ενέργεια δυναμίτης. Όμως θέλω να προειδοποιήσω, δεν μ' αρέσει αυτό, το παίρνω πίσω, το προειδοποιήσω, να πω έτσι, να συμβουλεύσω με πολύ αγάπη, προσπαθήστε να γιώσετε αυτές τις ενέργειες, τις επιθυμίες σας, γιατί ο Ταύρος ενιαλοπολείο είναι και λίγο που λέω αυτή η έκφραση, διότι είναι σαν μία μύγα να τσιμπάει εκεί αλλά και τι μύγα, Άριο Ουρανός, τι μύγα είναι αυτή, ουράνια και αριανή μαζί, δεν ξέρω από πού θα έρθει αυτή η μύγα, όλα αυτή η μύγα έρχεται για να μας βγάλει από δυστοπίες φυσικά και δυστοπίες που τελικά καθρεφτίζουν την ανελευθερία σου. Θέλουν να σε βάλουν σε μια ευτοπία που θα καθρεφτίζει την ελευθερία σου. Τι ωραία, πώς μου ήρθε αυτό τώρα, έμπνευση. Λοιπόν, θέλω να σας πω λοιπόν ότι Άρης Ουρανός δημιουργούν εκρήξη ηφαιστείων. Φυσικά θα ακούσετε από τους υπέροχους αστρολόγους. Εγώ έτσι θεωρήστε με και λίγο σνόμπ, μιας και έχω και έναν Άρη στον υδροχό. Μ' αρέσει να λέω έτσι κάτι λίγο διαφορετικό όσο μπορώ. Φυσικά και εγώ δεν μπορώ να ξεφύγω από τα κλασικά, αλλά δεν θα μείνω σε αυτά. Μπορείτε να ακούσετε υπέροχους αστρολόγους που τα λένε υπέροχα εκεί έξω και είναι και πιο προπονημένοι σε αυτό, που κάνουν κοσμική αστρολογία. Σίγουρα λοιπόν είναι ξύπνημα ηφαιστείων, έχει να κάνει με σεισμούς, με καταστροφές, με όλα αυτά τα καμπούμ, τα γεγονότα, με αεροπλάνα που μπορούμε να δούμε ατυχήματα, να δούμε κάποιες ατυχείς καταστάσεις στη γη μας, εδώ στο γήινο κομμάτι, ίσως να δούμε και κάτι εξωγήινο. Το καλύτερο σενάριο θα ήταν να μας αποκαλυφθεί κάτι για μια εξωγήινη οντότητα. Να αποκαλυφθεί. Είναι σίγουρα μια αποκάλυψη, είναι αυτό το breakthrough που λέμε, αυτό το ρήγμα και η ανακάλυψη μαζί ο Άρης Ουρανός, κάθε 2 χρόνια επαναλαμβάνω. Για παράδειγμα νομίζω τον Ιούλιο του 3 Αυγούστου το 2022, νομίζω είχαμε την Έτνα που εκρήγνεται, αν δεν κάνω λάθος. Είναι πάντα ηφαιστειογενή ενέργεια, μιας και εσωτερικά στην αστρολογία συνδέεται ο Ταύρος με τον ύφαιστο, ο οποίος κατοικούσε σε ένα ηφαίστειο και έφτιαχνε εκεί τεχνήματα, με το σίδηρο, με το χαλκό, έδινε άλλο σχήμα και μορφή στα εργαλεία του εκεί. Είναι λοιπόν ένα βαθύ χειρουργικό κόψιμο, απελευθερωτικό από ό,τι είναι ψευδές, ό,τι έχει ψεύτικη αξία, ό,τι έχει κάλπικη χαρά, ό,τι έχει κάλπικη ευδαιμονία, ό,τι είναι κάλπικο σαν επιθυμία. Σε ένα φάσμα, γιατί οι όψεις παιδιά έχουν φάσματα, μη μου κάνετε πάλι παρατήρηση γιατί πληγώνομαι. Έχω και έναν Ερμή ευαίσθητο στον ηχθή και στεναχωρήθηκα γιατί κάποιοι μου γράψατε και τα διαβάζω αυτά που μου γράφετε. Δεν προλαβαίνω πάντα να απαντήσω. Χρωστάω απαντήσεις. Λοιπόν, μου γράψατε κάποιοι ότι τα λέω πολύ γρήγορα, ότι δεν με προλαβαίνετε. Παιδιά, συγχωρέστε με. Έχω έναν δει αυτή τη στιγμή στον οροσκόπο μου. Έχω έναν οροσκόπο δίδυμο. Όλη αυτή η ενέργεια πέφτει λίγο τετραγωνισμένη με τον Ερμή μου. Στον ηχθή. Οπότε ένα δέπι θα μου το συγχωρήσετε και εμένα και μια γρηγοράδα. Βάλτε με σε αργό ρυθμό, δεν ξέρω τι θα κάνετε, γιατί και εγώ δουλεύω με αυτό φυσικά όλα μου τα χρόνια, αλλά δεν μου είναι πολύ εύκολο. Μην καταπιεστώ κι εγώ τώρα με Άριο Ουρανό, δεν μπορώ. Λοιπόν, είμαστε που είμαστε όλοι πυροδοτημένοι, το νευρικό σας σύστημα πώς το νιώθετε, πώς κοιμάστε, για γράψτε μου από κάτω. Θεωρώ ότι είστε λίγο όλοι σε μια αναταραχή, είναι σαν κάτι να περιμένουμε όλοι. Σαν να περιμένουμε ένα γεγονός που θα μας απελευθερώσει. Και πραγματικά σπάνε δεσμά εδώ με αυτή την όψη. Τώρα σε ένα άλλο φάσμα, γιατί οι όψεις έχουν φάσματα, είναι λίγο επικίνδυνο αυτό. Γιατί είναι επικίνδυνο παιδιά? Γιατί
έχει επικινδυνότητα, έχει ρίσκο. Η όψη συνδέεται με επικίνδυνα σπορ. Όσοι μπορέσετε και το μετουσιώσετε και πάτε και μου κάνετε ένα επικίνδυνο σπορ, κάνετε μια ελεύθερη πτώση. Είστε πάρα πολύ αθλητικοί τύποι ή έχετε ιδιαίτερους τρόπους για να γίνεστε ζεν, γιατί Ταύρος είναι ενέργεια ζεν, αλλά έχετε έτσι, είναι σαν να μας λέει ενέργεια, σαν να μας φωνάζει, βρες τρόπους να είσαι ζεν, που είναι λίγο έτσι πιο κεντρικοί, πιο καινοτόμοι, βρες νέους τρόπους να είσαι ζεν. Ίσως πια δεν σου κάνουν οι παλιοί τρόποι. Είναι λίγο εξωθενωτικά τρομακτικό όλο αυτό το ενεργειακό που έρχεται. Με βλέπετε και εμένα, είμαι λίγο σε αναταραχή. Εμένα μου συμβαίνει στο 12ο οίκο, οπότε το υποσυνείδητο έτσι έχει γίνει μια έκρηξη. Στα ύψη αδρεναλίνη λοιπόν, μιας και Άρης είναι ενέργεια αδρεναλίνης. Είναι το ιερό αρσενικό, τα ιερά αρσενικά αφυπνίζονται και οι ιερές αρσενικές ενέργειες μέσα μας, αλλά και τα θηλυκά. Και εδώ θέλω να σας μιλήσω τώρα, αφού πρώτα σας πω προσοχή σε όσους δουλεύουν με επικίνδυνους εξοπλισμούς, με όπλα, εργαλεία κοφτερά και καυτερά, με όσους οδηγούν και ίσως οδηγούν και μεταφέρουν έφλεκτα υλικά. Ταραχή, ερεθισμός, έκρηξη είναι μέσα στο φάσμα αυτής της ενέργειας. Για να πλοηγηθείς τώρα σωστά σε αυτές τις ενέργειες και να χρησιμοποιήσει επικοδομητικά αυτό το στρες, το οποίο δεν είναι εύκολα διαχειρίσιμο, εγώ το βιώνω και ίδια, το να ισορροπήσουμε μέσα σε αυτό το στρες, είναι να ισορροπήσουμε όλοι βρίσκοντας το δικό μας προσωπικό τρόπο. Μην ακούτε κάνε διαλογισμό, κάνε αυτό, ο καθένας έχει ένα δικό του τρόπο. Άλλος ο τρόπος του είναι να πάρει ένα φίλο του να βγει να χαλαρώσει, άλλος να πάρει τηλέφωνο να μιλήσει με έναν αγαπημένο του φίλο, άλλος είναι να κάτσει να μαγειρέψει, Ταύρος, είναι και ενέργεια Ταύρου, κάτι περίεργο, να βρει, άλλος είναι να κάνει γυμναστική. Ο καθένας το δικό του τρόπο, άλλος να διαβάσει. Βρες το δικό σου τρόπο να πας λίγο κοντά στο ζεν κομμάτι σου, γιατί το υπόλοιπο κομμάτι θα έχει πολύ μεγάλη αναταραχή. Τώρα, έχουμε σίγουρα εκπλήξεις και εκλήψεις, μιας και αυτή η ενέργεια είναι σαν μεγατόνους εκλήψεων να γίνονται. Το ξέσπασμα είναι ο τίτλος εδώ, το ξέσπασμα, ειδικά σε ανθρώπους που έχουν κρατηθεί για πάρα πολύ καιρό σε καταστολή συναισθηματική και δεν βγάζουν το συναίσθημά τους και το θυμό τους και την οργή τους, έκρηξη ηφαιστείου, ξαναλέω, και μεταφορικά και κυριολεκτικά. Τώρα, σε ένα ατομικό επίπεδο δεν θα φέρουν τις ζημιές που θα δούμε ίσως γύρω-γύρω στο συλλογικό, και αν καταφέρουμε και είμαστε ζεν ατομικά, ίσως να μην γίνουν και τόσο δύσκολα τα πράγματα και συλλογικά. Έχουμε ταχύτητα, να θυμάστε, γρήγορη αλλαγή. Ταχύτητα, γρήγορη αλλαγή είναι αυτό που λέμε ενερρυπή οφθαλμού. 180 μοίρες τροφή. Σύμβοτε έχουμε και τις 180 Πλούτονα όλο αυτό το διάστημα που ο Ιούλιος φωνάζει, ο Ιούλιος, και σου δείχνει τι δεν είναι συμβατό με το μέλλον σου. Έχουμε ένα Πλούτονα να κάνει αντιθέσεις. Έκανε με τον Ερμή, θα κάνει τώρα με την Αφροδίτη. Την ώρα που γίνεται αυτό το κομμάτι του Άριου Ουρανού, κοιτάμε πάντα την Αφροδίτη, γιατί είναι τα εργαλεία της ο Άρης Ουρανός, πιας και είναι στο βασίλειό της, είναι στο βασίλειο του Ύφεστου αλλά και της Αφροδίτης, στον Ταύρο. Όταν είχε γίνει το 22, 3 Αυγούστου, πάλι αυτή η σύνοδος 19 μοίρα Ταύρου, πάλι κοιτάξαμε την Αφροδίτη, αλλά τότε ήταν στον καρκίνο η Αφροδίτη. Μιλούσε για συναισθηματική, για ψυχική, να έρθουμε σε πιο επαφή με την ψυχή μας και να ευθυγραμμιστούμε. Τώρα είναι στο Λέοντα και έχει κάνει αντίθεση με τον Πλούτον, είναι έντονες οι ενέργειες. Σου δείχνει λοιπόν, ξαναλέω, επανέρχομαι, τι δεν είναι συμβατό με το μέλλον σου. Απέναντι Πλούτονα στον υδροχό, ο υδροχός είναι μέλλον. Τι δεν είναι συμβατό, στο δείχνει. Και το εγώ σου, ο ήλιος σου, γιατί θα περάσει και ο ήλιος 20 Ιουλίου. Η αίσθηση αυτού, η Αφροδίτη, και το μυαλό σου, ο Ερμής που πέρασε από εκεί, δεν το έχει ακόμα κατανοήσει αυτό. Δεν το έχει καταλάβει. Ότι δεν θα σε ακολουθήσει στο μέλλον αυτή η ενέργεια, αυτή η κατάσταση, αυτή η σχέση, αυτή η σχέση σου με τον εαυτό σου. Δεν θα σε ακολουθήσει. Δεν είναι πάντα ότι θα χαλάσουν σχέσεις, ότι θα
χαλάσουν τα πράγματα, ακόμα και οι δικοί μας μέσα μας τα πράγματα αλλάζουν. Κάτι δεν θα μας ακολουθήσει και πρέπει να φύγει, πρέπει να καθαριστεί από τον Πλούτονα. Και με τον Άρη ουρανόν εκτιναχθεί μακριά, κάτι που είναι εδρεωμένο, Ταύρος είναι εδραίωση κατάστασης, είναι σταθερό, ακλόνητο, σταθερές ενέργειες, έχουμε τις σταθερές ενέργειες να είναι έντονες και να μας δείχνουν πράγματα. Έχουμε Λέοντα, Υδροχό και το Σκορπιό, γιατί η Σελήνη, αν ακολουθήσουμε, προσέξτε με, Άρης ουρανός είναι στον Ταύρο. Είναι πάνω, λοιπόν, στο βασίλειο της Αφροδίτης. Πάμε στην Αφροδίτη. Πού είναι η Αφροδίτη? Η Αφροδίτη, λοιπόν, είναι στο Λέοντα. Ο ήλιος είναι στον Καρκίνο και από εκεί πάμε στη Σελήνη, που βρίσκεται σε αυτήν τη στιγμή στο Σκορπιό. Άρα έχουμε σταθερές ενέργειες να ανακοινούνται πάρα πολύ, δεν είναι με ακρίβεια σε μοίρες, αλλά καταλαβαίνετε ότι όταν έχουμε σταθερές ενέργειες είναι κάτι που είναι θεμελιωμένο, πάρα πολύ δυνατό. Από παλές σαρκώσεις, προγονικές. Εδώ ετοιμάζεσαι να αποτινάξεις κάτι στον οίκο αυτό με τον Άριο Ουρανό, στον Ταύρο πλέον και είσαι ο επιλαχών, γιατί έχεις την δυνατότητα να τη ζεις αυτή την όψη, μπορείς και να μην τη βιώσεις, να κόψεις προγονικές αλυσίδες, να πετάξεις μακριά ό,τι πεπιθυσιακό δεν σε ευνοεί και δεν σε οδηγεί σε εκείνο το όμορφο δημιούργημα και με τις άλλες ψυχές γύρω σου και με τα μαθήματα που είναι να πάρεις και να χτίσεις κάτι όμορφο το οποίο θα το απολαμβάνεις και εσύ και οι άλλοι και θα έχει ειρήνη. Θέλει ειρήνη, όλο αυτό γίνεται για την ειρήνη. Καμιά φορά χρειάζεται μια πολεμική ενέργεια για να έρθει η ειρήνη. Και βέβαια έχω να σας πω, και γι' αυτό βγήκα, η σύμπτωση λοιπόν είναι, και πώς να μην βγω παιδιά, που ο ήλιος μου ο προοδευτικός είναι κάτω από αυτόν τον Άριο Ουρανό, πάνω στον Αλγκόλ, μιας και γίνεται και πάνω στον απλανή Αλγκόλ αυτή η σύνοδος, δηλαδή πόσο μα πόσο το σύμπαν θέλει να αποτινάξει αυτό το κεφάλι της Μέδουσας, να μας κάνει να έρθουμε σε επαφή με πολύ σκοτεινά και θηλυκά αρχέτυπα μέσα μας, γιατί η Μέδουσα έχει να κάνει με όλη τη θηλυκή, ας μην πω θηλυκή αρχή που είναι πολυπεγμένο και το λέμε συνέχεια, με όλη μας την γιν ενέργεια, η οποία είναι αποδιωγμένη, δεν έχει αφαιθεί να εκφραστεί έτσι όπως πρέπει. Θα εξηγήσω λίγο και θα πω με γρήγορα λόγια τι σημαίνει Αλγκόλ. 26 μοίρα λοιπόν Ταύρου είναι ο Αλγκόλ, εκεί που θα γίνει αυτή η σύνοδος, γι' αυτό και είναι κάπως πιο έντονο. Το συναντάμε προβαλλόμενο λοιπόν τον Αλγκόλ στην εκλειπτική, έτσι, γιατί δεν είναι στην 26 μοίρα Ταύρου, ακριβώς όσον αφορά την τροπική αστρολογία και όταν την προβάλλουμε στην εκλειπτική. Έχουμε λοιπόν, όταν μιλάμε για Αλγκόλ, μιλάμε, η Bernadette Brady και πάρα πολλοί έχουν γράψει και η δική μας έχει γράψει, δεν την ξέρω βέβαια από κοντά, να είναι καλά η γυναίκα, έχω το βιβλίο της όμως, η Μέρη Γαλανού, έχει γράψει ένα υπέροχο βιβλίο και είμαι χαρούμενη όταν βλέπω από Έλληνες αστρολόγους να γράφουν, είμαι περήφανη και έχουμε και υπέροχους Έλληνες αστρολόγους. Έχει γράψει λοιπόν ένα βιβλίο εκπληκτικό που μιλάει για τους απλανείς. Σας το συνιστώ, εγώ το έχω μελετήσει, είναι μια μεταφορά, έχει κάνει έρευνα η γυναίκα, πάρα πολύ όμορφη έρευνα και μιλάει για τον Αλγκόλ λοιπόν, όπου αναφέρει πως συνδέεται με βία, ηλεκτροπληξία, με αποκεφαλισμούς, έχει γενικά αυτό το καημένο το αστέρι του Περσέα, γιατί στην ουσία δεν είναι η Μέδουσα, είναι ένα μέρος του σχηματισμού του Περσέα, έχει θεωρηθεί δαιμονικό, θεωρείται δαιμονικός αστέρας, θεωρείται κάποιοι άλλοι τον θεωρούσαν στα κινέζικα ας πούμε συσσωρευμένα λέει πτώματα, έτσι που το έψαξα λίγο. Η κεφαλή του σατανά έχει παραλληλιστεί με τη Λίλιθ γιατί έχει να κάνει με τη Μέδουσα. Επί της ουσίας θα σας πω ήρεμα τώρα γιατί είναι ένας αγαπημένος μου μύθος και θα σας πω πόσο τυχεροί είμαστε και να ξέρατε πόσο όμορφος είναι ο χάρτης σας, γιατί μέσα στο χάρτη σας κατοικεί αυτή η μοίρα έτσι κι αλλιώς και ενεργοποιείται και αυτή τη στιγμή ενεργοποιείται αυτός ο μύθος μέσα στο χάρτη σας. Πού έχεις λοιπόν την 26η μοίρα και 19 Ταύρου ή και 27η ίσως. Τώρα είναι στην 27η ο Αλγκόλ γιατί προχωράει κάθε 72 χρόνια ο απλανής αστέρας. Οι απλανείς αστέρας είναι πολύ πιο δυνατοί οι ενέργειές τους και πιο κβαντικές από ότι οι πλανήτες και μόνο. Και εδώ έχουμε και Αλγκόλ και Ουρανό που είναι απεινιδωτής και Άρη που είναι δυνατή ενέργεια, κόκκινο στα κόκκινα. Ξεκλείδωμα εδώ με μιας μύθων του Περσέα,
της Μέδουσας, το κύριο θέμα και η ουσία είναι ότι σε αυτόν τον οίκο που έχεις αυτή τη μοίρα θα κοπεί και θα αποκεφαλιστεί, μη σε τρομάζει η λέξη αποκεφαλιστεί, κάτι το οποίο σου τρώει το κεφάλι, κάτι το οποίο σου διαλύει τη λογική και σου χαλάει μέσα η λογική σου, η γνωστική σου ασυμφωνία μέσα στο κεφάλι σου, κάποια πράγματα πώς είναι τοποθετημένα, τα οποία από φόβο γίνανε έτσι, αλλοιωθήκαν, παραμορφωθήκαν, όμορφες πλευρές σου γίναν φίδια, και πλευρές μου και ολονών μας οι πλευρές και στο συλλογικό ασυνείδητο και μας τρώνε. Πώς αυτά λοιπόν μπορούμε να τα κόψουμε, να πέσουν λοιπόν μετά και να γίνουν δύναμή μας, να γίνουν ο πίγασός μας, που μπορούμε να ανέβουμε στον πίγασο και να σκοτώνουμε τη χήμερα, τα χειμερικά που μας τρώνε, και ταυτόχρονα να απελευθερώσουμε και το χρυσάωρα σε αυτόν τον οίκο. Για μένα θα πάμε είναι μια απίστευτη στιγμή. Ψάξτε και να τρέξετε στο μύθο του Περσέα και μόνοι σας. Εγώ θα σας δώσω κάποια ερεθίσματα. Θέλω να ξέρετε ότι θα έχετε θάρρος σχεδόν ατρόμητο με Άριο Ουρανό για να σκοτώσετε την Μέδουσα. Εδώ το 21, δεν κάνω λάθος, πότε έγινε, για μισό λεπτό να σας πω, έγινε και μια έκλειψη. Είχαμε και έκλειψη τον 11ο, αν θυμάμαι καλά, το 21 πάνω σε αυτή τη μοίρα. Δέστε λοιπόν, 21 το Νοέμβριο, συνδέστε μου λίγο μέσα σας όλα αυτά που σας λέω. Νοέμβριο του 19 μάλλον, που κάναν αντίθεση ο Άρης Ουρανός, όταν πρωτομπήκε ο Ουρανός στον Ταύρο. Μετά πάμε στο 21 του 2021, μετά πάμε 3 Αυγούστου του 2022 και ερχόμαστε στο τώρα που κλείνει αυτός ο κύκλος δυνατά, θα κρατήσει και θα ξεδιπλωθεί για την επόμενη διετία, που θα είναι πια στο Δίδυμο. Οπότε είναι κάτι μοναδικό, ζήστο και κόψε με μιας ότι σε τρώει σε αυτά τα του οίκου σου. Τα του οίκου σου τι εννοώ? Εννοώ, και εδώ είστε ψαγμένοι όλοι όσοι έρχεστε, δεν θέλω να το περιφανευτώ, να περιαυτολογήσω, και θεωρώ και σε όλους τους αστρολόγους ψάχνεστε πάρα πολύ. Έχω κάποιες συνεδρίες οι οποίες με αφήνουν άφωνοι. Λέω, εσύ είσαι αστρολόγος έτοιμη, δηλαδή πώς τα ξέρεις αυτά? Έχω απίστευτα άτομα που μου έρχονται, που μαθαίνω από αυτά. Του οίκου σας εννοώ λοιπόν, βάσει του οροσκόπου σας, σε ποιον οίκο πέφτει αυτή η ενέργεια. Θα μου κοιτάξετε και με ίσους οίκους και με το πλάσι τους. Και τα δύο θα τα κοιτάξετε και θα δείτε τι σας ταιριάζει καλύτερα. Η αίσθηση είναι και στους δύο οίκους. Για παράδειγμα, εμένα είναι αποκλειστικά στο 12ο οίκο. Σε κάποιον άλλον μπορεί με ίσους οίκους να το πέφτει στον 9ο, να πηγαίνει και λίγο στο 10ο. Θα το δείτε. Τώρα, η Μέδουσα λοιπόν, τρομακτική ενέργεια, στα παραμύθια, ακόμα και σε παιχνίδια PlayStation έχω δει να είναι η Μέδουσα πια και ο Περσέας, όπως συμβολισμός του ήρωα, που τελικά ενός ήρωα που γεννήθηκε από το Δία και τη Δανάη, από μια πανέμορφη γυναίκα, η οποία ήταν κόρη ενός ακρίσιου. Δεν είχε κρίση λοιπόν στο Άργος, αν θυμάμαι καλά. Είναι ένας υπέροχος μύθος. Θέλω να τον ψάξεις και μόνος σου, μόνη σου, να τον ξεκλειδώσεις. Τα αρχέτυπα κατοικούν μέσα σου και θέλω να τα βγάζεις και μόνη σου. Και ο Περσέας και η Μέδουσα κατοικεί μέσα σου και μέσα μου. Μέσα μας κατοικούν όλα. Έχεις και τη δύναμη του Περσέα και το θάρρος το ηρωικό, έχεις και τη Δανάη, όλα είναι καταστερισμένα, όλα. Φαντάσου ότι ο χάρτης σου έχει όλους τους μύθους. Εκεί που έχεις την 28 μοίρα του Αλγκόλ και που τώρα πάει ο Άρης Ουρανός, υπάρχει αυτός ο μύθος. Αν έχεις και πλανήτη, λες το προοδευτικό, όπως έχω και εγώ τώρα τον ήλιο μου. Αν έχεις και κάποιον άλλο, ξυπνάει. Άρα σε αφορά προσωπικά. Αλλά έτσι κι αλλιώς κάποια στιγμή στη ζωή σου κάτι θα περάσει από εκεί, κάτι ανακοινείται. Μπορεί κάποιος άνθρωπος στη ζωή σου επίσης να το ξυπνάει συναστριακά. Γιατί? Για να μεταμορφωθείς. Για να μεταμορφώσεις όλο αυτό το κομμάτι του φιδιού, το οποίο ήταν υπέροχο και είναι υπέροχο, αλλά έχει αλλοιωθεί. Έχει αλλοιωθεί γιατί φοβήθηκε και πετρώνει όλους τους άλλους απέναντι, τους δημιουργεί φόβο, φοβίζεις τους άλλους από τον πολύ σου φόβο. Τα δηλητήρια των αιώνων που κουβαλάμε μέσα μας όλοι, η Μέδουσα κουβαλάει δηλητήρια αιώνων. Και ένας ήρωας λοιπόν πολεμιστής, ο οποίος είναι από θεϊκό πατέρα και από θνητή μητέρα, ημίθεος, όπως και εσύ είσαι ημίθεος, κουβαλάς και θεϊκή υπόσταση και ανθρώπινη, πίστεψέ με, ένα δράμα
βέβαια που υπάρχει και κατοικεί εδώ, φανταστείτε το μύθο, μια γυναίκα η οποία με ένα απίστευτο λέει συρριγμό, αν διαβάσετε το μύθο, έχει και άλλες 2 αδερφές τρομακτικές, με φωλιδωτό δέρμα, για σκεφτείτε τη, με μαλλιά, με φίδια, η οποία τριγυρνά, απομονωμένη και η οποία όποιος την πλησιάζει πετρώνει. Γεμάτο το νησί με πέτρινα αγάλματα. Απολιθωμένα πτώματα λοιπόν. Τι απολιθώματα κουβαλάμε όλοι μας. Και τρομάζουμε πολλά μέρη μας που πάνε να πλησιάζουν και εμάς τους ίδιους, να μας μιλήσουν. Και τα τρομάζουμε και τα πετρώνουμε. Και έχει γεμίσει το νησί το δικό μας με τέτοια πτώματα. Τι πτώματα κουβαλάμε όλοι, ήρθε η ώρα να τα δούμε, να τα αναγνωρίσουμε. Να τα αποτινάξουμε με μιας, γιατί για μένα ο αλκοόλ είναι η δύναμη, η μεγάλη δύναμη που με μιας, όπως ακριβώς λέει στο βιβλίο της Μέρη Γαλανού, να σκίσουμε το πέπλο των ψευδαισθήσεων και δεν την ξέρω προσωπικά τη γυναίκα καθόλου ποτέ, απλά έχω διαβάσει το βιβλίο της και μου αρέσει, έτσι μην παρεξηγηθώ, δεν προωθώ κανένα, δεν έχω κέρδος από κάτι, ό,τι μου αρέσει το λέω. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν να ξυπνά αυτός ο μύθος, να ξεκλειδώνεται έντονα. Αυτό το αστέρι στους ουρανούς, να ξέρετε ότι ανά 3 μέρες, έτσι κι αλλιώς, επειδή είναι 2 αστέρια επί της ουσίας, όταν περνά το ένα μπροστά που είναι πιο λαμπερό, λάμπει, ανά 3 μέρες λάμπει λιγότερο και περισσότερο. Αν ψάξετε όταν γεννηθήκατε, μπορεί να δείτε ότι έλαμπε πολύ δυνατά, κάποιοι δεν έλαμπε πολύ. Μας δείχνει αυτό και το πόσο πιο σκοτεινή ενέργεια ίσως κουβαλάμε και χρειάζεται να τη δουλέψουμε και πόσο πιο πολύ δύναμη έχουμε και λάμψη. Μπορούμε να το βρούμε και αυτό. Σε μια λάρνακα λοιπόν πετάχτηκε ο Περσέας και η Δανάη η μητέρα του, όταν ο Ακρίσιος ο παππούς, φοβισμένος από χρησμό που πήρε από τους Δελφούς, γιατί του είπαν ότι όταν γεννηθεί ο εγγονός σου θα πεθάνεις από αυτόν τον εγγονό σου, και βέβαια ο φόβος τι κάνει πάντα, ξυπνάει άσχημα μέρη, αρπετικά, επιβίωσης, πράγματα. Έκλεισε την κόρη του λοιπόν σε ένα δωμάτιο, όμως ο Δίας, η θεϊκή μορφή, το θεϊκό κάλος διαπέρασε τη Δανάη, έμεινε έγκυος στον Περσέα. Όταν το έμαθε αυτό ο Ακρίσιος, χωρίς κρίση άκρητα, πέταξε σε μια λάρνακα, αν θυμάμαι καλά, πέταξε στη θάλασσα την Δανάη και τον Περσέα. Στα κύματα ταξίδεψαν και έφτασαν στη Σέριφο, όπου ένας ψαράς, ένας πολύ γλυκός ψαράς, τους μάζεψε στα δίχτυα του ο δίχτης και τους πήγε στον Πολυδέκτη, τον αδερφό του, ο οποίος ήταν βασιλιάς εκεί στο νησί. Αυτός ερωτεύτηκε φυσικά τη Δανάη, που ήταν πανέμορφη, και για να μην σας τα απολογώ, ανατέθηκε ένας μύθος για να φυσικά να εξουδετερωθεί ο Περσέας, γιατί ήταν εμπόδιο στο να παντρευτεί τη Δανάη ο Πολυδέκτης. Όμως ο ήρωάς μας, δεχόμενος τη βοήθεια, γιατί φυσικά η θνητή μας φύση χρειάζεται τη βοήθεια του ανώτερου εαυτού μας. Δεν μπορούμε να φέρουμε άθλος εις πέρας αν δεν ανακαλύψουμε και δεν επικαλεστούμε τα θεϊκά μας δώρα. Εδώ λοιπόν ξυπνάνε τα θεϊκά σου δώρα σε αυτόν τον οίκο. Κάποιοι θα σε βοηθήσουν. Τι βοήθησε και ο Πλούτονας και η Αθηνά και ο Ερμής. Η Αθηνά έδωσε την ασπίδα της, στην οποία έπρεπε να καθρεφτιστεί, δεν μπορούσε να τη δει απευθείας ο Περσέας, άρα λοιπόν θα χρειαστεί να έχουμε. Σας λέω πώς θα πλογηθούμε από την ενέργεια αυτή. Σοφία. Το δεύτερο, γρήγορες κινήσεις, αλλά να είναι ευφυείς. Οι κινήσεις με σοφία να γίνουν. Και βέβαια, σε κάποια πράγματα δεν χρειάζεται να είμαστε έπαρσες, είμαστε και σαν αόρατοι, διότι ο Περσέας είχε και τον μαγικό βέβαια σκούφο, περικεφαλαία, όπως θέλετε πέστε το, που είχε και κατήχε μόνο ποιος, ο Πλούτονας. Αηδής λοιπόν ο Πλούτονας, η αγαπημένη αυτή ενέργεια που σου δίνει όλη αυτή τη δύναμη της μεταμόρφωσης, μπορούσε λοιπόν να μην φαίνεται, οπότε είχε την εύνοια των θεών, δηλαδή των πνευματικών των οδηγών, έτσι, της ανώτερης φύσης του. Και δεν πήγε με έπαρση εκεί, ότι εγώ μπορώ να τα κάνω όλα μόνος μου, πήγε με βοήθειες. Οπότε λοιπόν έχουμε θεϊκά δώρα που σου δίνονται όταν πεις δεν είμαι Θεός μόνος μου, δεν μπορώ να τα καταφέρω. Ίσως το πεις εδώ, είναι τα πράγματα τόσο δύσκολα απ' έξω, δεν μπορώ να τα ελέγξω, γιατί εδώ ίσως κάποια πράγματα δεν θα μπορούν και να ελεγχθούν. Και εκείνη την ώρα ακριβώς γίνεσαι Θεός. Όταν πεις δεν είμαι Θεός, σου δίνονται κάποια δώρα και σταματείς να έχεις την έπαρση. Αλλά το δεν είμαι Θεός, να μην το πεις με μια απαραίτητα ταπεινή, κατώτερης δόνησης ταπεινή αίσθηση. Να το πεις με μια
με μία δύναμη μέσα σου, να αποδεχθείς σε κάποια πράγματα που δεν είσαι Θεός, δεν τα ορίζεις, είναι απ' έξω, είναι απρόβλεπτα και τότε γίνεσαι Θεός, πίστεψέ με, και όταν αφήσεις πια και τον έλεγχο ίσως. Τώρα, την Μέδουσα όλοι μας δεν την σκοτώνουμε απευθείας, πάμε μέσω της ασπίδας της Σοφίας, άρα θα πρέπει να δούμε με Σοφία κάποια πράγματα, εν ρηπείο οφθαλμού γίνονται εδώ κάποια πράγματα. Τι είναι η Μέδουσα τώρα, γιατί λέμε για τη Μέδουσα, να σας το αποσυμβολήσω λίγο. Η Μέδουσα στην ουσία υπάρχουν πάρα πολλοί παιδιά, οι μύθοι είναι ατέλειωτοι και σας το συστήνω γιατί έχουν απίστευτα κρυφά μηνύματα. Μόνο μέσω των μύθων μπορούμε να βγάλουμε άκρη, αποσυμβολίζοντάς τους. Κάτι που ήταν λοιπόν αρχικά ιερό με έναν τρόπο βιάστηκε. Η Μέδουσα ήταν μια πανέμορφη γυναίκα στο ιερό της Αθηνάς, η οποία βιάστηκε από τον Ποσειδώνα. Και γι' αυτό τιμωρήθηκε. Τι είναι στην ουσία? Κάτι που βιάστηκε συναισθηματικά. Ποσειδώνας είναι το συναίσθημα. Κάτι μέσα μας βιάστηκε και έγινε αποτρόπαιο. Ένα συναίσθημα που εξορίσαμε εμείς, φοβηθήκαμε, κακοποιήθηκε αυτό και από εμάς και από τους άλλους. Κάτι πανέμορφο πληγώθηκε και έγινε κακόβουλο. Όπως γίνονται πάντα όλες οι κακόβουλες βασίλισσες, γιατί στην ουσία είναι πολύ βαθιά πληγωμένες. Τα θηλυκά αρχέτυπα. Υπάρχουν λοιπόν μέσα σου, μέσα μου, μέσα μας τραύματα τα οποία είναι θεϊκά μέρη αυτά τα τραύματα. Υπάρχουν τοξινωμένα μέρη, τραυματισμένα, πολύ τοξινωμένα, άριδες και Αφροδίτες πληγωμένες, άριδες και ουρανοί πληγωμένοι και άλλο τόσο δυνατοί. Τα πιο βαθιά λοιπόν τραύματα αυτή τη στιγμή, τα πιο επικίνδυνα, εξόριστα μέρη που μας κατατρώνε, περιμένουν να δράσεις και να τα απελευθερώσεις. Εκεί που έχεις αυτόν τον οίκο. Έχει σχέση και βέβαια αν θα πας σε έναν αστρολόγο θα στο αναλύσει, βέβαια και με το από πού έρχεται αυτός ο Άρης, τι κυβερνά στο χάρτη σου και τι κυβερνά και ο ουρανός, είναι πολύ πιο σύνθετο. Εγώ σου δίνω μία υποψία. Στον οίκο λοιπόν που θα συμβεί, κόβεις, αποκεφαλίζεις, αναλαμβάνεις, μη σε τρομάζει η λέξη, δεν είναι κυριολεκτικό αυτό. Φυσικά στα παλαιά χρόνια υπήρχαν αποκεφαλισμοί, αποκεφαλίζονταν αρχηγοί κρατών, βασιλιάδες, τώρα είναι αρχηγοί κρατών. Ίσως, το έχω ξαναπεί, δούμε στο κοσμικό κάποια τέτοια πράγματα. Επί της ουσίας όμως, στον οίκο που θα συμβεί, αποκεφαλίζεις και αναλαμβάνεις μία νέα δράση, εντελώς διαφορετική, και ίσως κάτι που πραγματικά θα σε κάνει πλέον και θα εκτυλιχθείς τα επόμενα 2 χρόνια και θα με θυμηθείς να είσαι εντελώς διαφορετικός, απελευθερωμένος από κάτι που δεν πίστευες ποτέ, μα ποτέ, ότι μπορεί να απελευθερωθεί. Υπάρχει λοιπόν μεγάλη αφύπνιση, υπάρχει μεγάλο ξύπνημα, μεγάλο ξεκλείδωμα. Ό,τι κατοικεί εντός σου και σε τρώει είναι η ευκαιρία να το δεις, με μία είπαμε σοφία, και σε περιμένουν τα πιο επικίνδυνα τραύματα, τα πιο επικίνδυνα εξόριστα, τα έχεις εξορίσει. Επίσης θέλω να πω ότι διεκδικείς με απίστευτο τρόπο αυτό τον καιρό και επιβεβαιώνεις την ανεξαρτησία σου. Ουρανός είναι ανεξαρτησία και Άρης. Θέλεις οπωσδήποτε την ανεξαρτησία σου και ειδικά στο κομμάτι της αυθονίας σου, το πώς δημιουργείς και το πώς εσύ ο ίδιος φτιάχνεις ακόμα και τα εργαλεία στη ζωή σου, το πώς αυτό παράγεις. Ταύρος είναι καλλιέργεια της γης μου, το πώς παράγω εγώ τη δική μου αυθονία, το δικό μου φρούτο, τη δική μου ευλογία, το δικό μου εργαλείο, το δικό μου έργο τέχνης, τη δική μου μαγεία στη ζωή μου. Εδώ απτά πράγματα, Ταύρος είναι απτά πράγματα. Και επίσης πώς να το κάνω αυτό και να είναι απλό. Στην ουσία αυτό, το τόσο που φαίνεται πολύπλοκο, είναι για να γίνεις πιο απλός, να απλοποιήσεις τα πράγματα στη ζωή σου. Ταύρος είναι απλή ενέργεια. Οπότε θα γίνουν και βέβαια να έχεις ειρήνη. Λοιπόν, οπότε κρατάς ότι όλα θα γίνουν ρηπή εφθαλμού, με μεγάλη ταχύτητα, προσοχή βέβαια σε εργαλεία και όσοι μου εργάζεστε με έφλεκτα, ξαναλέω, υλικά. Τι άλλο έχω να σας πω? Πέρα από αυτά ότι η τρομακτική φιγούρα που θα ξεπροβάλλει ταυτόχρονα θα κρύβει μέσα της μια θεϊκή ενέργεια.
η οποία αυτή η θεϊκή ενέργεια παλεύουμε να απελευθερωθεί. Θέλω να ξέρετε και σας δίνω την πληροφορία ότι 15 έκτου του 25 θα έχουμε το πρώτο τετράγωνο, είπα διπλώνεται για 2 χρόνια αυτή η ενέργεια, τώρα προβάλλει και θα κλείσει μετά από 2 χρόνια ο συνοδικός κύκλος στο Δίδυμο πλέον όμως, τελείωσε ο Ταύρος πια. Τελείωσε ο Ταύρος με την καλή έννοια, έτσι. Θα έχουμε λοιπόν το πρώτο τετράγωνο στις 27 Μοιραλέοντα, 15 έκτου 2025. Κρατήστε το γιατί εκεί είναι μια ημερομηνία που θα ξυπνήσει λίγο αυτό που θα γίνει τώρα. Τώρα θα γίνουν ρηπή οφθαλμού κάποια πράγματα με ενέργεια δυναμητών, πυροδότηση ίσως και επιθετικών συχνοτήτων, που και τότε λίγο θα έχουμε έτσι πάλι τέτοια ενέργεια, ώστε να μπορέσουμε να την ξεδιπλώσουμε όμορφα και να την αποκαλύψουμε και να την εξορροπήσουμε και να την κάνουμε να έχει ειρήνη μέσα της. Γίνονται ξαφνικά πράγματα, αλλά θέλουν και το χρόνο τους να ξεδιπλωθούν. Είναι μια πρόγευση. Τώρα, θέλω να σας πω να συνιστώ ψυχραιμία, γιατί το ξέσπασμα μπορεί να είναι καταστροφικό όταν δεν κοιτάξουμε μέσα από σοφία. Θέλω να ξέρεις ότι ό,τι δυστοπικό καθρεφτιστεί είναι και αυτό που πρέπει να σε βάλει σε σκέψη, σε σοφή σκέψη, για να δεις τι πρέπει να φύγει, για να πας γρήγορα σε μια νέα κατάσταση ύπαρξης. Εάν σου συμβαίνει στον πρώτο οίκο, αυτό θα είναι μια νέα... Ας πάμε να δούμε με τα ζώδια, παιδιά. Ας πάμε να σας το πω και αυτό, να σας το ερμηνεύσω. Πάμε λοιπόν, αγαπημένοι μου συνταξιδιώτες, στο χώρο και στο χρόνο, να δούμε αναλυτικά. Δεν είχα σκοπό να το κάνω, αλλά θα το κάνω και θα σας κάνω και με το Δία. Έρχεται κι άλλο ένα βίντεο πολύ δυνατό πριν σας αφήσω για να πάω διακοπές και ξανά έρθω τον Αύγουστο. Διέκοψα λοιπόν λίγο πριν το βίντεο και να συνεχίσω από εκεί που είχαμε μείνει. Θα δούμε στον κάθε οίκο, στον οίκο του Ταύρου ξαναλέω, όπου διευκρινίζω μάλλον για να είμαι εντάξει ότι ο Άρης Ουρανός συναντιούνται κάθε 2 χρόνια. Θα είναι όμως το τελειωτικό τους και μετά από 84 χρόνια πάλι θα το ξαναέχουμε, άρα κάποιοι δεν θα το ξαναβιώσουμε παρά μόνο οι νέοι. Εγώ και κάποιοι της γενιάς μου προφανώς, εκτός αν ανακαλυφθεί κάτι, παιδιά, μακάρι να ζούμε παραπάνω, θα είμαστε αστερόσκονοι. Λοιπόν, ή σε άλλη ενσάρκωση. Λοιπόν, οπότε αυτό θα είναι τελειωτικό πλέον, είναι μεγάλη αλλαγή, είναι η στιγμή που κόβεις πολλά κεφάλια μέδουσας για να μεταμορφώσεις τη μέδουσα στην Ανδρομέδα. Δεν θα συνεχίσω με το μύθο για να μην σας πάρω χρόνο. Πάμε λοιπόν να δούμε για οροσκόπους κρυούς. Πάντα εδώ σε μένα θα ακούτε και στους περισσότερους αστρολόγους, όταν κάνουμε κάποια πρόβλεψη, προσπαθούμε να κάνουμε εδώ γιατί είναι κάπως πιο γενικό, ακούτε πάντα τον οροσκόπο, την ανατολή σας όσοι το γνωρίζετε. Όσοι δεν το γνωρίζετε, ακούτε τον ήλιο σας. Αλλά ακόμα και αν γνωρίζετε τον οροσκόπο, μπορείτε, αν είστε γεννημένοι τη νύχτα, να ακούτε και τη σελήνη, η οποία είναι πολύ πιο δυνατή. Αν είστε γεννημένοι μέρα, να ακούτε και τον ήλιο σας. Παίρνετε και από αυτό στοιχεία και πληροφορίες. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε για τους κρυούς. Στους κρυούς η απελευθέρωση αυτού του μύθου, γιατί όπως είπα όλος μας ο χάρτης 360 μοίρες, είναι όλη εκλειπτική λοιπόν εκεί, έχει όλη τη μυθολογία μέσα. Έχεις τα πάντα μέσα στο χάρτη σου και μέσα σου, τα πάντα. Λοιπόν, και ενεργοποιούνται την ώρα που πρέπει στον καθένα μας. Να ξαναπώ λοιπόν ότι στον οίκο που θα συμβεί ο Άρης Ουρανός πάνω στον Αλγόρ, γιατί έχουμε το συνδυασμό αυτό, όπου το 21 είχε γίνει και μια έκλειψη. Ψάξτε το λίγο, τι σου είχε συμβεί εκεί, το Νοέμβρη, Χριστούγεννα, για θυμίσου λιγάκι. Κάτι δυνατό είχε συμβεί και τότε. Μεταμφιεσμένες ευλογίες πάντα είναι ο Άρης Ουρανός, ο ουρανός από μόνος του. Μεταμφιεσμένες ευλογίες είναι και ο Αλγόλ. Διορθωτές που βάζουν τα πράγματα στη θέση τους, αποκεφαλίζουν αυτά που πρέπει να φύγουν και επί της ουσίας έχουμε βέβαια κάποιο χάος, κάποιες ανατρεπτικές ενέργειες, οι οποίες όμως πρέπει να γίνουν για να πάμε σε επόμενο συνειδητό επίπεδο. Αλλιώς ζούμε μια ζωή η οποία είναι στατική, βαρετή, γιατί ο Ταύρος έχει και αυτό το βαρετό, το λίμνασμα, πρέπει να βγούμε από αυτό και ανοίγει το μονοπάτι το πιο θεϊκό, αυτό που θα μας προάγει την ικανότητα να δούμε την αλήθεια μας, τη δική μας αλήθεια και την θεϊκότητά μας και το θάρρος μας και να μας εκτιμήσουμε για αυτό το θάρρος.
το οποίο να μην είναι μόνο θράσος, προσέχουμε, γιατί όταν πάμε με θράσος, τότε χάνουμε το κεφάλι μας. Και χάνουμε το κεφάλι μας δεν σημαίνει θα αποκεφαλιστούμε, αλλά είναι αυτό που λέμε έχασα το μυαλό μου ξαφνικά. Λοιπόν, πάρτε το και έτσι μεταφορικά, μην παίρνετε όλα όσα ακούγονται αποκεφαλισμοί ότι θα είναι έτσι. Ξαναλέω ότι στο συλλογικό κάποιοι βασιλιάδες, πρωθυπουργοί κρατών ίσως να χάσουν το κεφάλι τους. Να πω ότι παρόλο που δεν ασχολούμαι με την κοσμική αστρολογία, γιατί δεν έχω προπονηθεί ιδιαίτερα σε αυτό το θέμα, δεν με αφορά και τόσο, όμως το κοιτάω έτσι πιο επιφανειακά. Ο Biden και ο Τραμπ, αν δεν κάνω λάθος, όχι δεν κάνω λάθος, έχουν και οι δύο. Ο ένας νομίζω στο μεσονάνημα τον Αλγκόλ και ο άλλος απέναντι από τον ήλιο του. Οπότε σε δύσκολη θέση και οι δύο. Ενορχήστρωση λοιπόν θαυμάτων γίνεται, γιατί είπα στο προηγούμενο βίντεο ότι έχει ενεργοποιηθεί και ο Αλντεμπαράν. Δεν έχει ενεργοποιηθεί μόνο αυτό, και ο Σύρος, μην το ξεχνάμε αυτό, αλλά όλα γίνονται για να βοηθήσουν το δύσκολο κομμάτι να εξελιχθεί. Άρα, έχουμε κάποιες μάχες λοιπόν εκρηκτικές. Πάμε να δούμε, στα κρυαράκια μου. Κρυοί μου οροσκόποι κρυοί, στο δεύτερο οίκο σας γίνεται αυτό. Γιατί γίνεται τώρα αυτό? Γίνεται για να αποκεφαλίσετε με μιας οτιδήποτε πετρώνει την αυτοπεποίθησή σας, οτιδήποτε πετρώνει την αίσθηση αυτού και τα ταλέντα σας, και υπάρχουν πάρα πολλά ταλέντα τα οποία είναι, τρομάζουν και εσάς τους ίδιους και για κάποιο λόγο δεν αφήνεται να βγουν. Εδώ, σε αυτόν το δεύτερο οίκο, τον οίκο της που μόνο σου χτίζεις την αυτοκρατορία σου, μόνο σου με την αυτοπεποίθησή σου και τα ταλέντα σου εργάζεσαι και δημιουργείς τη ζωή σου. Τον οίκο όπου τώρα όσον αφορά την εμφάνιση, αφορά τη γνάθο, μπορεί κάποιοι κρυοί να κάνετε κάποιες αλλαγές ακόμα και στα δόντια σας. Μπορεί να κάνετε κάποιες αλλαγές και αμέσως να κατανοήσετε νέους τρόπους ώστε να βελτιώσετε τα οικονομικά σας, να αυξήσετε τα έσοδά σας, εφόσον πιστέψετε πολύ περισσότερο στον εαυτό σας, αφαιρέσετε πείσματα, ξεροκεφαλιές που δεν σας αφήνουν να τα κόψετε αυτά τα πείσματα και τις ξεροκεφαλιές, να σπάσετε φράκτες που σας κρατούν δέσμιους και δεν σας αφήνουν να φύγετε, να αναβαθμίσετε το κομμάτι του υλικού σας πλούτου και της αυτοαξίας σας και της αυτοπροστασίας σας και της αυτοαποδοχής σας. Σπάστε αυτούς τους φράκτες, γιατί με αυτόν τον Άριο Ουρανό θα επενεργοποιηθούν οι ηλεκτροφόροι φράκτες που έχουμε χτίσει εμείς οι ίδιοι, να τρέξουμε επιτέλους στα καταπράσινα λιβάδια του Ταύρου. Λοιπόν, θεραπεύετε λοιπόν με μιας, θα έχετε μεγάλη έμπνευση, θα σας βοηθήσουν πάρα πολλοί άνθρωποι εδώ, ίσως άντρες, ίσως κάποιοι μέντορες, ίσως σας βοηθήσει πάρα πολύ και ο ίδιος ανώτερος εαυτός σας, η προσωπικότητά σας αναβαθμίζεται, να ξέρετε, γιατί ο Άρης κυβερνά το πρώτο σας οίκο και είναι στο δεύτερο οίκο, και πάει λοιπόν, ακόμα και η προσωπικότητά σας αλλάζει και αρχίζετε να βλέπετε με διαφορετικό τρόπο την αίσθηση του χρήματος και της αξίας και των ταλέντων σας. Κάνετε λοιπόν εδώ μία αποκοπή λόρων και φιδιών που δεν σας αφήνουν την ηλική σας ευημερία. Πάμε να δούμε, παιδιά, τους ίδιους τους Ταύρους, τα βράκια μου αγαπημένα. Ταύροι, που τι να πω για εσάς τώρα, που από το 19 τα έχετε δει όλα, δηλαδή έχετε ζήσει εκλήψεις, έχει οργωθεί όλη η περιοχή και βέβαια όλοι εκεί που έχουμε τον Ταύρο, έχει γίνει μεγάλη καλλιέργεια, πέρασε ο Δίας, έχετε νομίζω γίνει άλλοι, δεν είστε οι Ταύροι που ήσασταν το 19, εσείς θα αλλάξετε κάτι στην εμφάνισή σας, θα τολμήσετε ίσως κάτι που δεν τολμούσατε, κάτι στην προσωπικότητά σας που τρόμαζε και πέτρωνε τους άλλους, ίσως ένας τρόπος κάπως έντονος, κάπως πολύ ξεροκέφαλος και πολύ ισχυρογνώμων, ίσως κάποια τέτοια μέρη, ίσως λέμαργα μέρη αυτού που και οι ίδιοι θέλετε να αποβληθούν, τα έχετε δει και τώρα με μιας θα φύγουν από πάνω σας για να μπορέσετε να είστε πλέον, να αποκοπεί αυτό το κεφάλι της μέδουσας με τα φίδια, ίσως κάνετε ακόμα και κυριολεκτικά τώρα το λέω, μια αλλαγή ακόμα και στην εμφάνιση των μαλλιών σας, τα μαλλιά σας, μια αλλαγή στην εξωτερική σας εμφάνιση, σίγουρα αλλάζει εντελώς
ο τρόπος και πλέον εκτιλήσεται την επόμενη διετία, αλλά κλείνει πια, έχει ξεκινήσει από το 19, αλλάζετε εντελώς τον τρόπο που σας βλέπουν οι άλλοι. Αλλάζει η εξωτερική μάσκα, η οποία γίνεται πολύ πιο αληθινή και πολύ πιο αυθεντική. Δεν έχει διθενιές. Πάμε να δούμε, οπότε πολύ μεγάλες ευλογίες εδώ, πολύ μεγάλη τύχη. Οτιδήποτε προβληθεί και δείτε ότι σας τρομάζει, σας πετρώνει και εσάς και τους άλλους, μην το φοβηθείτε, δείτε το και αλλάξτε το. Με μία ευφυή κίνηση, με μία γρήγορη κίνηση, κόψτε την ψευδαίσθηση, την λανθασμένη μάσκα που φοράτε, αποβάλλετε τη, γίνετε πιο αυθεντικοί. Δεν έχετε ανάγκη να σας αποδέχονται απαραίτητα οι άλλοι, χωρίς να σημαίνει αυτό να είστε κακοί, ούτε επαναστάτες χωρίς αιτία. Και εν πάση περιπτώσει γίνεστε επαναστάτες με αιτία πλέον. Ενρυπεί οφθαλμού ο Ταύρος εδώ, θα κάνει τις απαραίτητες αλλαγές για μια εμφάνιση και εξωτερικά, να αποπνέει, θα αποπνέει πάρα πολύ μεγάλη δύναμη. Θεωρώ ότι αυτές τις ημέρες οι Ταύροι, όπου και αν παρευρεθείτε, θα έχετε μια έτσι επιβλητική παρουσία, ίσως να τρομάζετε και τους άλλους. Λοιπόν, προσοχή φυσικά σε όλους μας, ξαναλέω, αν δουλεύουμε με επικίνδυνα εργαλεία, σε όσους ασχολούνται, ακόμα και κομμωτές να είναι. Δεν σημαίνει ότι οδηγείς ένα αμάξι που έχεις βενζίνη ή μεταφέρεις πετρέλαιο, ακόμα και κομμωτής να είσαι και να εργάζεσαι με πιστολάκια. Όλα αυτά θέλουν λίγο προσοχή, τα ηλεκτρικά. Τώρα, μεγάλη απελευθέρωση λοιπόν εαυτού. Γίνεσαι ο εαυτός σου, γίνεσαι αυτό που είσαι. Αγαπημένε μου Ταύρε, Ταυρίνα, αγαπημένη μου Ταύρη. Έχω Αφροδίτη στον Ταύρο, οπότε αγαπώ πάρα πολύ τους Ταύρους και συνδέομαι πάρα πολύ όμορφα με αυτή την ενέργεια, την ήρεμη και την ήσυχη δύναμη. Πάμε στους οροσκόπους διδύμους, είμαι και εγώ μέσα σε αυτούς. Εμείς λοιπόν οι δίδυμοι εδώ, είναι λίγο πιο μεταφυσικό το πράγμα, είναι λίγο πιο μυστικιστικό. Οροσκόποι δίδυμοι, εσείς το έχετε στο κομμάτι των ψυχικών ικανοτήτων. Στο κομμάτι πίσω, όχι στον πρώτο οίκο που το έχουν οι Ταύροι, στο παρελθόν. Εσείς από το 19 έχετε αρχίσει και κόβετε και απελευθερώνετε δεσμούς με το παρελθόν. Με προγονικό παρελθόν, με κάρμα. Μην ξεχνάμε ότι ο 12ος οίκος είναι ένας καρμικός, δυνατός οίκος, αποπληρωμή χρεών. Πολλές φορές εδώ είμαστε έρμα οι άνθρωποι, όταν έχουμε πλανήτες, όταν γίνονται πράγματα, αποδιοπομπαίοι τράγοι, γιατί δεν τα ορίζουμε εμείς. Ο οίκος του συλλογικού ασυνειδήτου, του υποσυνειδήτου. Τι κατοικεί εδώ μέσα, φοβισμένο, εγκλωβισμένο, που σε αυτοπαγιδεύει, αγαπημένα μου δίδυμε, οροσκόπε δίδυμε, όπου σε κάνει και κρατιέσαι σε απόσταση, φοβάσαι, ντρέπεσαι, σου δημιουργεί αισθήματα ανοχής, αυτοπαγίδευσης, αυτοσαμποτάζ εδώ, όλα αυτά, θυσίες που δεν έχουν νόημα, νιώθεις θύμα, έρμεο, υπάρχει κάτι κρυφό και υπάρχει και μια κρυφή τεράστια δύναμη που θα απελευθερωθεί. Για όλους τους διδύμους θα απελευθερωθεί κάτι ιδιαίτερα μυστικιστικό. Κάτι το οποίο τρομάζει, συμβαίνει και μέσω των ονείρων, αφήστε το να συμβεί δίδυμοι, θεωρώ ότι θα δείτε πάρα πολλά όνειρα, θα απελευθερωθείτε μέσω των ονείρων, θα σας δοθεί ικανότητα να απελευθερώσετε από την ψυχή σας πάρα πολλά που σας τρώνε, πάρα πολλά προγονικά μοτίβο, φαύλους κύκλους συναισθηματικούς που σας κάνουν και απομονώνεστε, νιώθετε μοναξιά. Θα ανοιχθεί ένα κομμάτι λοιπόν ψυχικών ικανοτήτων, θα σας βοηθήσουν οι πνευματικοί οδηγοί, οτιδήποτε είναι αόρατο, υπάρχουν αόρατα δίχτυα προστασίας, αλλά κι άλλο τόσο αόρατα δίχτυα που σας μπλέκουν σε φαύλους κύκλους και μοτίβα αυτοκαταστροφικά που χρειάζεται και θα καθρεφτιστούν και θα πρέπει να κοπούν για να προχωρήσετε πολύ πιο δυνατοί ψυχικά. Είναι κάτι πολύ εσωτερικό αυτό που γίνεται, εσωτερικές συνεργασίες στους διδύμους, μεγάλες ευλογίες, οτιδήποτε έχει να κάνει και όσοι δίδυμοι ασχολείστε με την ψυχολογία, με θέματα μεταφυσικά, μυστικιστικά, με διαβάσματα καρτών ταρό, με αστρολογία, γιατί είναι και εδώ οτιδήποτε είναι μυστικιστικό. Όσοι ασχολείστε και λειτουργείτε σε επαγγέλματα τα οποία είναι λειτουργικά, δηλαδή κοινωνική λειτουργία, εργάζεστε σε φυλακές, εργάζεστε με ανθρώπους που έχουν ψυχικά προβλήματα. Όσοι έχετε διαταραχές
προσωπικότητας, καταθλίψεις, τέτοια πράγματα, μπορείτε να απελευθερωθείτε με μιας πολύ βαθιά, να βρείτε λύσεις απίστευτες. Είναι μια μεγάλη ανάσα, αναδύεται ο άνθρωπος εδώ μέσα από τη θάλασσα του ασυνειδήτου, πολύ πιο απελευθερώνεται από κακά ασυνείδητα μοτίβα. Είναι λίγο σε πιο μεταφυσικό επίπεδο η όψη. Θα μπορούσα να πω ότι πλέον επιπλέει σε πιο ήρεμα νερά, δίδυμε. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε στο κομμάτι μεγάλες ευλογίες και ψυχικές ικανότητες, η δίδυμη. Πάμε λοιπόν και επίσης να πω και αυτό, μεγάλη συγχώρεση αυτού εδώ, με μιας. Υπάρχει κάτι πάρα πολύ πονεμένο, ασυγχώρητο εδώ, ενοχικό, ένα σύνδρομο σωτήρα που τελικά πονάει πάρα πολύ, θυματοποιείται ο άνθρωπος. Αυτό πρέπει να αποκοπεί εδώ πέρα και να έρθουν μεγάλες ευλογίες. Οι θυσίες χρειάζεται να γίνονται, αλλά να μένει και ένα μέρος σε αυτού, να μην γίνει σε κομμάτια, να μην ρουφιέσαι ενεργειακά, χρειάζεται και προστασία. Πάμε στους αγαπημένους μου καρκίνους. Καρκίνοι μου, έχετε σε έναν οίκο που αγαπώ πάρα πολύ, στον 11ο οίκο, έχετε εσείς τον Άριο Ουρανό, που σημαίνει ότι οπουδήποτε ανήκετε σε συλλόγους, συνδέεστε μέσω του διαδικτύου, έχετε πλατφόρμες διαδικτυακές, που συνδέεστε με άλλα άτομα, μεγάλα όνειρα, φιλοδοξίες. Υπάρχουν κάποια εμπόδια που δεν σας αφήνουν και κάποια μοτίβα που κουβαλάτε δρεωμένα, που δεν σας αφήνουν να τολμήσετε και να πάτε πιο δυνατά μέσα σε αυτά τα κομμάτια, στις ομάδες, να γίνετε πρωτοπόροι, να βρείτε καινοτόμους τρόπους. Κάπου έχετε βαλτώσει. Αυτή η ενέργεια έρχεται για να σε βοηθήσει να σε πάει πολύ πιο γρήγορα. Για την επόμενη διετία να βρεις, καταρχάς, αν δεν σου κάνουν ομάδες, να φύγεις από αυτές τις ομάδες που είσαι, να μπεις σε καλύτερες, να δικτυωθείς ακόμα καλύτερα, να τολμήσεις, να ανακαλύψεις νέους τρόπους. Ο Άρης Ουρανός είναι και αυτή η ενέργεια, καταλύτες ενέργεια, που πραγματικά ξεχύνεται κάτι, μια έμπνευση μεγάλη, ώστε να κάνω κάτι καλύτερο και να κόψω και αυτό το κεφάλι των φόβων της μέδουσας που με κατατρώει. Φίλοι που πλέον πρέπει ίσως να φύγουν από το πεδίο, να μπουν νέοι. Στο φιλικό επίπεδο λοιπόν και στο κοινωνικό, και σε κάτι που θέλετε να συνεργαστείτε, να έχετε συνέργεια με άλλους, χρειάζεται να γίνουν κάποιες αλλαγές, ενερυπεί οφθαλμού, να υπάρξει μια πυροδότηση, να φανούν πράγματα για να αλλάξουν και να πάμε καλύτερα. Κάποια όνειρα και κάποια μεγάλα οράματα που έχετε, και φυσικά θα τα κάνετε, και είστε ακριβώς στην πορεία αυτών, από το 19 έχετε μπει, χρειάζεται όμως να διώξετε ακόμα και τώρα με πολύ μεγάλη δύναμη κάποια μοτίβα αυτοκαταστροφικά, και να δείτε σε μεγαλύτερο βάθος την αλήθεια, κάτι δεν βλέπετε. Κάτι λοιπόν, εδώ θα ανεβάσει την αδρεναλίνη. Τώρα να ξέρετε ότι πάντα σε αυτούς τους οίκους μπορεί να προκύψει κάτι το οποίο θα ανεβάσει την αδρεναλίνη και με άσχημο τρόπο. Δείτε το, γιατί αυτό είναι και αυτό μπορεί να γίνει μέσα στις σχέσεις σας με τους άλλους. Το ερέθινο θα είναι πάντα ο άλλος. Μόνοι μας αν είμαστε δεν μπορούμε να το καταλάβουμε, ούτε να το καθρεφτήσουμε. Ο καθρέφτης πάντα έτσι είναι ο άλλος απέναντι. Τώρα θα είναι το παιδί σου, εδώ θα είναι ένας φίλος, ας πούμε, στους καρκίνους. Θα είναι κάτι σε φιλικό επίπεδο. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο. Δεν είχα σκοπό να σας κάνω σε κάθε ζώδιο εδώ, οπότε τα λέω λίγο γρήγορα, αλλά άντε να το κάνουμε κι αυτό. Λοιπόν, έτσι μου ήρθε έμπνευση ξαφνικά. Λοιπόν, πάμε λοιπόν στους οροσκόπους Λέοντες. Μάλιστα. Εδώ οι Λέοντες είστε και επιλαχόντες τώρα, που σας δείχνει κάτι πολύ έντονα το μέλλον, μιας και έχετε τον Πλούτονα απέναντί σας εκεί, ο σύντροφός σας, οι άλλοι απέναντί σας, σας δείχνουν ότι κάτι πρέπει να αλλάξεις, κάτι στην ατομικότητά σου, κάτι δεν μπορεί να σε ακολουθήσει στο μέλλον. Χρειάζεται να σχετιστείς αλλιώς. Ίσως να είσαι μια πολύ ζωντανή ενέργεια δημιουργική και να είσαι και μπροστάρης και να είσαι και αρχηγός, μήπως το κάνεις από μέρος έπαρσης και αλαζονίας. Δες το λίγο. Μια φιλική συμβουλή, οροσκόποι μου Λέοντες. Λοιπόν, Άρης Ουρανός εσάς είναι στο 10ο. Όλα γίνονται και θα δείτε μια τεράστια αλλαγή σε ό,τι αφορά τη φήμη σας, σε ό,τι αφορά την προς τα έξω καλή σας εικόνα, τα επιτεύγματά σας. Ίσως καταλάβετε ότι δεν σας γεμίζει η δουλειά που κάνετε. Ίσως ο τρόπος που βγαίνετε προς τα έξω κάτι καθρεφτίζεται και δεν σας αρέσει, κάτι σας τρώει, κάτι είναι δίθεν, κάτι πρέπει να φύγει, να αποκαλυφθεί μια πιο θετική φιγούρα εξουσίας που είσαστε, αλλά να τη δείξετε με έναν τρόπο πιο αληθινό, πιο όμορφο, να φύγουν πράγματα τα οποία
οποία τρομάζουν και απολυθούν τους άλλους, στην εργασία σας. Σας κουράζουν και εσάς και τους άλλους. Δημιουργείτε απολυθωμένα πράγματα τα οποία πρέπει να κάνουν στην άκρη πια. Να γεννηθεί μέσα στον οίκο, το πιο δυνατό οίκο, το 10ο οίκο, ένας οίκος που συνδέεται και με τον πατέρα, επίσης φιγούρες εξουσίας, ο πατέρας σας, ο υπεύθυνος στη δουλειά σας, ο οποίος μπορεί να υπάρχουν κάποια θέματα, μπορεί να υπάρχει πυροδότηση εκρήξης τιμών, οπότε έχετε μου λίγο ψυχραιμία, αν δεν θέλετε να τα σπάσετε εντελώς μέσα στην εργασία σας, όμως θα πρέπει να δείτε τελικά κάποια αλήθεια, να καθρεφτίσετε κάποια αλήθεια για να κόψετε μοτίβα φαύλα, δείτε σε εσάς τι γίνεται λάθος και βέβαια μην επιτρέπετε και στους άλλους να σας φοβίζουν ή να σας κρατούν στάσιμους ή να μένετε στάσιμοι απλά και μόνο από φόβο για να σας αποδεχθούν οι άλλοι. Χρειάζεται να είστε ο εαυτός σας, αλλά με έναν τρόπο όμορφο και ξαναλέω όχι μέσα από κομμάτι έπαρσης και αλαζονίας. Σαν ήρωες. Αν κάτι δεν σας γεμίζει στην καριέρα θα το δείτε και τα επόμενα 2 χρόνια θα φύγει. Χρειάζεται να γίνει μια αλλαγή ουσιαστική και να κάνετε αυτό, να είστε αυτό που είναι να είστε σε ένα όμως πολύ πιο, όχι κομμάτι οροσκόπου απλά, όπως είναι στους Σταύρους. Εδώ είναι σε μια άλλη εικόνα, σε επιτεύγματα που είναι να κάνετε και να βγείτε προς τα έξω. Είναι να δείξετε κάτι πολύ δυνατό εκεί έξω, αλλά πρέπει χρειάζεται μάλλον, να μην πω πρέπει, να εργαστείτε με την αυθεντική σας φύση και να μην, γιατί μπορεί κάποιοι να έχετε επιχειρήσεις. Έχετε υπόψη ότι μπορεί, αν έχετε κάποια επιχειρήσεις εδώ, κάποιοι λέοντες, μπορεί να είστε πάρα πολύ αλαζόνες και να φέρεστε με πολύ αυταρχικό τρόπο. Κάτι που πετρώνει τους άλλους και δεν είναι και παραγωγικό. Δείτε το λίγο κι αυτό. Πάμε να δούμε αμέσως. Δεν σας τα λέω σύνθετα, θα μπορούσα να κάθομαι και να μιλάω για το κάθε ζώδιο μισή ώρα, αλλά δεν γίνεται, παιδιά, αγαπημένα μου παιδιά. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε οροσκόπους Παρθένους. Αγαπημένοι μου οροσκόπου Παρθένοι. Έχω την τύχη να έλκω αυτούς τους οροσκόπους, έχει και η κόρη μου, οι αγαπημένες μου φίλες, έχουν όλοι σχεδόν γύρω μου οροσκόπους Παρθένους. Πόσο αγαπώ αυτούς τους θεϊκούς υπηρέτες. Υπηρετούν το θεϊκό, μην παρεξηγηθώ, δεν είναι υπηρέτες μας, εξυπηρετούν το θεϊκό σκοπό. Οι Παρθένοι, το έχω πει και θα το λέω, ευλογημένοι, καθαρτικοί, σοφοί, χρηστική ενέργεια. Λοιπόν, εσείς έχετε στον ένατο, άρα εσείς, εδώ κι αν είναι όμορφο, καταρχάς ο ένατος οίκος είναι ο οίκος του Θεού, άρα εδώ πέρα συνδέεται λίγο μυστική, έχει και αυτό το μυστικιστικό του, γιατί και ο ένατος οίκος είναι ο οίκος του Θεού και είναι ο οίκος της πίστης μας, είναι ο οίκος του ανώτερου νοήματος, είναι ο οίκος που οραματιζόμαστε και υλοποιούμε, οίκη υλοποίησης ο ένατος, ο 12ος και ο 5ος, άρα εδώ εσείς, κάτι πρέπει να αλλάξει το νόημα της ζωής για να επεκταθείτε. Κάτι που έχει να κάνει επίσης με το εξωτερικό και σας φοβίζει, ίσως τώρα γίνει με μιας, κάτι σας αποκαλυφθεί, αφήσετε τους φόβους, τους αποκεφαλίσετε τους φόβους για να κάνετε ίσως κάποιο σεμινάριο στο εξωτερικό, να γράψετε ένα βιβλίο, να γίνετε συγγραφείς, να γίνετε μέντορες, γκουρού για τους άλλους ή μπορεί να βρεθεί στη ζωή σας ένας τέτοιος άνθρωπος. Να τολμήσετε πλέον με ένα ρίσκο, με μια περιπετειώδη ενέργεια που έχει ο ένατος οίκος, γιατί είναι ο οίκος του Δία, να τολμήσετε να αποκεφαλίσετε πεποιθήσεις, γιατί εδώ κατοικούν οι πεποιθήσεις, οι πιο ανώτερες βέβαια πεποιθήσεις, τα ανώτερα νοήματα, να τα αλλάξετε, το οποίο θα σας κάνει να ζείτε μια ζωή γεμάτη νόημα, να ζείτε μια ζωή όμορφη, όπου κάθε μέρα θα είναι μια περιπέτεια. Συνδέεστε πάρα πολύ με το θεϊκό. Τι είναι αυτό που δεν σας αφήνει να έχετε πίστη? Δεν έχετε πίστη για κάτι ή κάποια πεποίθηση που χρειάζεται να φύγει, κάποια πεποίθηση που δεν είναι αισιόδοξη. Χρειάζεται να φύγει όλο αυτό. Αν έχετε θέματα σε νομικών υποθέσεων, θέματα κάποιοι είστε σπουδαστές ανώτερων σπουδών, κάτι μαθαίνετε, για τα επόμενα 2 χρόνια θεωρώ εδώ θα έχετε μεγάλη επέκταση και θα έχετε πραγματικά καθαρίσει αυτόν τον οίκο. Θα σας βοηθήσουν πάρα πολλοί άνθρωποι του εξωτερικού, εσάς, θα σας βοηθήσουν πάρα πολλοί ανώτεροι οδηγοί σας, την ώρα που κάνετε διαλογισμό, που οραματίζεστε με μια αισιόδοξη ματιά, θα σας βοηθήσει πολύ η αισιόδοξη οπτική και η πίστη. Μην χάνετε την πίστη
σας. Είναι κάτι εδώ που πρέπει να αποκοπεί, που σας κάνει και χάνετε την πίστη σας, γι' αυτό και δεν υλοποιείτε. Εδώ γυρίζει έντονα ο τροχός για τους Παρθένους, πολύ ωραία ενέργεια, πιο θετική ματιά στα πράγματα, τόλμη και ρίσκο. Λοιπόν, και μην φοβάστε να μάθετε νέα πράγματα και να διώξετε παλιά πεπιθησιακά συστήματα. Εδώ και αν συνδέεσαι με την αλήθεια σου, είναι ο οίκος της αλήθειας αυτός εδώ, ένατος οίκος, η μεγάλη αλήθεια, η εκδήλωση. Άρα εσείς λοιπόν Παρθένοι μου θα το βρείτε πάρα πολύ βαθιά μέσα σας, θα ανακαλύψετε μια πίστευτη σοφία. Εσάς σας δίνετε το δώρο της σοφίας εδώ. Πάμε στους ζυγούς. Οι ζυγοί το έχετε λίγο σε έναν δυσμενή οίκο. Δεν θα σας το κρύψω, και ο 12ος και ο 6ος και ο 8ος είναι λίγο πιο δύσκολοι οίκοι, πιο υποσυνείδητα τα πράγματα. Είναι ο οίκος του θανάτου και των μεταμορφώσεων. Δεν τρομάζουμε όταν λέμε θάνατος, δεν είναι απαραίτητα, δεν είναι κυριολεκτικός φυσικά, είναι μεταφορικός. Είναι μια μεταμόρφωση από την κάμπια στην πεταλούδα, η οποία θα γίνει σε έντονο βαθμό. Σε ποια κομμάτια θα μεταμορφωθείς με έναν τρόπο τέτοιο που θα σε αφήσει να συνδεθείς καλύτερα και πιο βαθιά με τους άλλους. Υπάρχουν ζητήματα εμπιστοσύνης και προδοσίας που σε κατατρώνε, ζυγέ μου. Τι γίνεται, τι συμβαίνει. Σε τρώνε πάρα πολύ βαθιά μέσα σου, έχεις προδοθεί, έχεις προδώσει και αυτά όλα, ίσως ακόμα και σε κομμάτια οικονομικά και υλικά, αλλά και ψυχολογικά βαθιά και σεξουαλικά ακόμα. Άνθρωποι που εμπιστεύτηκες, που συνδέθηκες βαθιά, χρειάζεται να γίνει μια απότομη ανακάλυψη εδώ, ένα ξέσπασμα, το οποίο να αποτινάξει πολύ μεγάλη λάσπη μακριά και να μπορέσεις να σε βρεις πολύ βαθιά, να φύγουν πάρα πολύ δυνατοί φόβοι που υπάρχουν και αγωνία μεγάλη για το μέλλον, για την οικονομική κατάσταση, για τη σύνδεσή μου με έναν άλλον άνθρωπο σε πιο βαθύ επίπεδο, θα με προδώσει, υπάρχουν τέτοια πράγματα, ίσως και φαύλες επιθυμίες, ίσως εδώ υπάρχουν ζητήματα προδοσίας που χρειάζεται να καθαρίσουν ή να φανούν ζητήματα προδοσίας και να αποκαλυφθούν ξαφνικά, γιατί θα αποκαλυφθούν και τέτοια θέματα στον καθέναν, δεν το είπα αυτό, έχει και κάποια δύσκολη πάντα και σε ένα φάσμα, έχει πολλά φάσματα. Σίγουρα είναι εκπλήξεις και με την ευχάριστη έννοια, αλλά και λίγο στην αρχή έτσι με θορυβόδη, είπαμε, σκάνε ηφαίστεια. Άρα στον 8ο σκάει ένα ηφαίστειο, το οποίο είναι σε πολύ βαθύ υποσυνείδητο κομμάτι, είναι και θέματα ταμπού εδώ. Τι γίνεται, μήπως έχεις κάποια αποκάλυψη που δεν τη θέλεις, αλλά χρειάζεται να γίνει, να σου αποκαλυφθούν και σε εσένα τον ίδιο κάποια πράγματα, να τα κατανοήσεις για να κάνεις ένα βαθύ κόψιμο, ένα βαθύ χειρουργείο. Επίσης, κάποιοι που θέλετε να κάνετε κάποια μεταμόρφωση στο σώμα σας, στο πρόσωπό σας, κάποιο χειρουργείο. Θα μπορούσε να είναι και μια τέτοια μορφή εδώ ενέργεια που σας βοηθάει. Έτσι, είναι και κάποιες φορές πιο απλά πράγματα. Έντονα επίπεδα του άγχους εδώ, όπως και στους διδύμους που το έχουν στο 12ο. Λοιπόν, αυτά έχουμε να πούμε για τους ζυγούς και πάμε στους... μισό λεπτό. Έλα, μήνα μου. Λοιπόν, πάμε λοιπόν στους Σκορπιούς. Αχ, παντοδύναμα πλάσματα εσείς, Σκορπιοί, μύστες. Η σελήνη θα είναι στο Σκορπιό την ώρα που γίνεται αυτό που είναι στην πτώση της, που σημαίνει ότι στον οίκο ακριβώς απέναντι που θα έχει στο Σκορπιό, ίσως κάποιοι άνθρωποι χρειάζονται τη βοήθειά σου, εκεί υπάρχει μια ένταση στον πολικό οίκο απέναντι, δηλαδή στους διδύμους θα δουλέψει ο 12ος με τον 6ο οίκο, άρα κάποιοι άνθρωποι ίσως έχουν θέματα υγείας και χρειαστούν τη βοήθειά σας ή στην καθημερινότητά τους χρειαστούν τη βοήθειά σας. Δεν μπορώ να σας κάνω όλη αυτή την ανάλυση, θα είναι πάρα πολύ μεγάλο το βίντεο και δεν ξεκίνησα γι' αυτό, αλλά δίνω κάποια στοιχεία ώστε να καταλάβετε κάποιοι και γιατί γνωρίζετε πάρα πολύ που με παρακολουθείτε αστρολογία και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Νιώθω έτσι ότι με καταλαβαίνετε και καλύτερα και το ψάχνατε και μόνοι σας και μου αρέσει πάρα πολύ. Θέλω όση γνώση έχω και να το δώσω αυτό το πράγμα. Δεν τσιγκουνευόμαστε τη γνώση και τη σοφία ποτέ, γιατί την παίρνουμε διπλάσια από το σύμπαν μετά. Δεν είμαστε τσιγκούνιδες σε αυτά και ειδικά με μια ενέργεια Ταύρου. Τι σου λέω εδώ, μην είσαι τσιγκούνης, μην είσαι και σπάταλος βέβαια σε κάποια πράγματα, να δίνεις τα πολύτιμά σου εκεί που τα εκτιμούν, αλλά και να μην είσαι τσιγκούνης, γιατί η ενέργεια του Ταύρου είναι η αυθονία. Για να μπορέσει να σου έρθει και απ' έξω. Σε οποιοδήποτε. Εκεί λοιπόν στα του οίκου που είπα, δέστε και δώστε.
ανοίγει το δοχείο σας εκεί. Μεγαλώνει για να μπορέσετε να δώσετε. Ένα παράδειγμα, στους διδύμους, μεγαλώνει το δοχείο της ψυχής σας. Δώστε, στηρίξτε ανθρώπους αδύναμους. Στον καρκίνο, στηρίξτε τους φίλους σας, μεγαλώστε και το δοχείο σας. Γίνετε εκεί πιο δυνατοί. Γίνετε καλύτεροι φίλοι. Προσφέρετε στην κοινωνία. Οι λέοντες, στο κομμάτι της εργασίας σας, το δοχείο σας μπορεί να είναι μεγαλύτερο εδώ. Βοηθήστε λοιπόν εκεί. Μην δημιουργείτε απολιθώματα. Απελευθερώστε χρυσά ώρα και πήγασο εκεί. Να τρέξει το αίμα της μέδουσας, ο αποκεφαλισμός και να γεννηθούν όμορφα πράγματα εκεί. Λοιπόν, πάμε στους Σκορπιούς. Αδερφούλα μου η αγαπημένη που έχει οροσκόπο Σκορπιό, εσείς λοιπόν θα έχετε μια μεγάλη αποκάλυψη με τους άλλους. Μπορεί ξαφνικά να καταλάβετε ότι οι άλλοι δεν είναι αυτό, και στο συντροφικό και στο κομμάτι το φιλικό και στο συνεργατικό, είναι οι άλλοι καθρέφτες μας. Θα καθρεφτιστεί εδώ, όπως καταλαβαίνετε, κάτι, τι γίνεται, δεν θα είναι όμορφοι καθρεφτισμοί, προσέξτε μου, τσακωμούς, διενέξεις, κάτι θα βγει σαν καθρέφτισμα το οποίο θα είναι αποτρόπαιο, τρομάζει. Πρέπει να το δείτε για να το διορθώσετε και σε εσάς. Πάντα κοιτάμε από τη δική μας αυτογνωσία, μην περιμένουμε από τους άλλους, δεν πρόκειται να δούμε. Εντάξει, χαΐρ και προκοπή, χρειάζεται σε εμάς να κοιτάμε, επικοινωνώντας το με έναν ωραίο τρόπο και στους απέναντί μας. Άρα, εδώ κάποιοι άνθρωποι ίσως χρειαστεί να γίνουν, θα γίνει ένα ξύπνημα εδώ, μια αφύπνιση. Θα έρθουν νέοι άνθρωποι. Είναι να έρθουν νέοι άνθρωποι. Αυτό έχει ξεκινήσει από το 19. Αλλάζετε κι εσείς και θέλετε και απέναντί σας άλλους ανθρώπους, πιο αυθεντικούς, πιο αληθινούς. Επίσης, εδώ μπορεί να έρθει μια έκπληξη τώρα, όχι από εσάς, από τον σύντροφό σας. Η αστρολογία είναι και λίγο ιδιαίτερη. Η πρόβλεψη έχει ένα απίστευτο φάσμα. Δεν σημαίνει απαραίτητος ότι η σκορπιή δηλαδή σημαίνει ότι μπορεί να το δεχτείτε από τον σύντροφό σας. Ή ο σύντροφός σας να έχει μια μεγάλη αφύπνιση. Προς το καλό, να δει κάποια κομμάτια του τα οποία χρειάζεται να τα ελέγξει, γιατί τον εξουθενώνουν. Γιατί τον ρουφάνε, γιατί του δημιουργούν φίδια στο κεφάλι του, γιατί τον αρρωσταίνουν τελικά και δεν επεκτείνεται. Και αυτό θα βοηθήσει φυσικά και εσάς. Οτιδήποτε διορθώνει ο σύντροφός μας βοηθάει πάντα και εμάς. Άρα η προκλητική μοίηση στους Σκορπιούς είναι με το συντροφικό κομμάτι. Και πάμε να δούμε. Τους τοξότες. Άλλη αγαπημένη ενέργεια, αγαπημένη, όχι απλά ευλογημένη ενέργεια τοξότες. Οι τοξότες λοιπόν το έχετε στον έκτο οίκο και ο έκτος οίκος, αν και τον έχουμε εκεί, δεν του δίνουμε πολύ σημασία. Για μένα είναι ο πιο σημαντικός οίκος, ο οίκος της Παρθένου, βέβαια όχι ακριβώς με την έννοια αυτή. Διότι εδώ κατοικούν οι συνήθειές μας. Το τι εξυπηρετούμε, τι υπηρετούμε, το πώς είμαστε στην καθημερινότητα, από τον τρόπο που πλένουμε τα δόντια μας κάθε πρωί που ξυπνάμε, από το πώς τρεφόμαστε, πώς διατρεφόμαστε και πώς γυμναζόμαστε, πώς φροντίζουμε το σώμα μας, το σαρκικό μας φορέα. Οπότε εδώ είναι μια μεγάλη αλλαγή. Υπάρχει κάτι το οποίο στην καθημερινότητα δεν είναι σωστό. Σε τρώει και πρέπει να το δεις. Έχει αρχίσει και αλλάζει από το 19 με πάρα πολλούς τρόπους. Έχει να κάνει και με τη συνεργασία σου με εφισταμένους, με προϊσταμένους, με το πώς συνεργάζομαι. Είμαι χρηστικός, είναι χρηστική η άλλη, εξυπηρετούμε κάτι ωραίο. Εδώ θα γίνει μια έντονη αποκάλυψη, μια αφύπνιση. Εδώ είναι η προκλητική μοίηση σε εσάς. Εδώ λοιπόν θα διεκδικηθεί και θα επιβεβαιωθεί η ανεξαρτησία σου. Δεν μπορείς να είσαι ανεξάρτητος και να έχεις και εμπνεύσεις απέναντι στο 12ο οίκο, γιατί όλα αυτά δουλεύουν πολικά, εάν δεν είσαι στην καθημερινότητά σου γειωμένος, με έναν τρόπο όμορφο. Πρέπει να βρεις νέους τρόπους διατροφής, νέους τρόπους να γυμνάζεσαι, νέους τρόπους να είναι η καθημερινότητά σου. Η καθημερινότητά σου να είναι μια περιπέτεια, δεν είναι απλό η κάθε μέρα μας. Δεν είναι οι ρουτίνες μας, πρέπει να είναι όμορφες, νέοι τρόποι να ξερουτινιάζεις με λίγα λόγια. Και πρέπει βέβαια, αν υπάρχει κάποιο θέμα υγείας και το οποίο έχει αφαιθεί, να είτε σε ψυχικό, είτε μπορεί να είναι ψυχοσωματικό, μπορεί να έχει να κάνει με θηροειδή, μπορεί να έχει να κάνει μπορεί να έχει να κάνει με θηροειδή, μπορεί να έχει να κάνει με κακή διατροφή που πρέπει να φύγει, να αποκοπεί εδώ πέρα και να έρθει λοιπόν μια ελευθερία στην καθημερινότητα, να ρέει πιο όμορφα η καθημερινότητα. Και επίσης να
μπορέσεις στην καθημερινότητα να συνυπάρχεις και με ανθρώπους, με άντρες στη ζωή σου ή με γυναίκες αν είσαι άντρες εδώ, για να μπορείς να πας σε μια πιο σοβαρή σχέση. Έχει να κάνει και με τέτοια εδώ και με τέτοιο κομμάτι στους οροσκόπους τοξότες μου. Τεράστια αφύπνιση, ίσως θα μπορούσατε να γίνετε και οδηγοί εσείς και πραγματικά να κατέχετε την απίστευτη μίση, να βοηθάτε άλλους ανθρώπους, παίζουν και έτσι ενέργειες, και να γίνετε απίστευτοι μύστες στο πώς συμβουλεύετε τους άλλους διατροφικά, πώς να φτιάξουν την καθημερινότητα, γιατί το έχετε κάνει και το έχετε πετύχει εσείς. Αυτό θα εξεδικλωθεί και θα ολοκληρωθεί στα επόμενα 2 χρόνια, έτσι. Λοιπόν, οτιδήποτε σε φυλακίζει και δημιουργεί ψευδαίσθηση στην καθημερινότητα, φεύγει, αποχαιρέτησέ το. Και τι απολυθώνει την καθημερινότητά σου και σε κάνει και είσαι βαρύς, υπάρχει μια τεμπέλικη ενέργεια, μια ψευδαίσθηση ότι είναι η καθημερινότητά σου ωραία. Όχι, δεν είναι, πρέπει να το δεις, εδώ θα ταρακουνηθείς. Αγαπημένοι μου, τι να πω για τους εγώκερους που τους λατρεύω, τι να πω, αυτοί οι εγώκεροι είναι για μένα οι αξεπέραστοι άνθρωποι, μύστες, δεν υπάρχει τίποτα που να λειτουργεί χωρίς εγώκερο. Αγαπημένοι μου φίλοι, ξέρει πια εγωκερίνα μου, σου στέλνω μεγάλη αγκαλιά, πολλούς εγώκερους έχω, αλλά έχω μία ιδιαίτερα που την αγαπώ πολύ. Αγαπημένοι μου λοιπόν εγώκεροι, πολύ αγαπημένοι μου πραγματικά, εσείς έχετε τον Άριο Ουρανό στον 5ο. Εσείς λοιπόν, οροσκόπο εγώκεροι, έτσι. Εσείς λοιπόν θα έχετε μια σημαντική αφύπνιση στο πιο όμορφο οίκο. Στο πώς να παίζετε καλύτερα, χόμπι καινούρια που μπαίνουν στις ζωές σας. Ή επίσης πρέπει να φύγει κάτι που δεν σε αφήνει να είσαι παιδί, εγώκερέ μου. Καλά, αυτό είναι το μόνο που έχουν βέβαια οι εγώκεροι, γι' αυτό και πάω δίπλα τους, γιατί εγώ είμαι σαν παιδί και πάω και τους γαργαλάω αυτούς εκεί, τους σοβαρούς ανθρώπους, που κοιτούν πάρα πολύ το τι θα πει ο κόσμος, ενοχικά, η βιτρίνα, αυτό, να είμαι σωστό σε όλα, να κουβαλάω και όλα τα βάρη του κόσμου. Δηλαδή, εγώκεροι θεωρώ πραγματικά είναι αυτό το αρχέτυπο που κουβαλάνε όλα, νοιάζονται για όλους. Δηλαδή, όλοι να είναι καλά για να είμαι εγώ καλά. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα σου λέει ξύπνα. Δεν είσαι καλά, γιατί δεν αφήνεις το παιδί μέσα σου να παίξει. Χρειάζεται να παίξεις, εγώκερέ μου, ξύπνα. Η ζωή σου λέει είναι μικρή, είναι παιχνίδι η ζωή. Έλα εδώ να παίξουμε. Αυτή η ενέργεια σου ξυπνάει αυτό. Επίσης, τώρα, σε ένα άλλο επίπεδο και σε ένα άλλο φάσμα, ίσως κάποια θέματα, μοτίβα, συμπεριφοράς, άσχημα, τα οποία δεν βοηθάνε ούτε εσένα ούτε το παιδί σου, ούτε τα παιδιά που έχεις, ή τους ερωτικούς σου συντρόφους και πρέπει να φύγουν, τα οποία και απολυθώνουν τα παιδιά σου και τους συντρόφους σου και εσένα. Και δεν υπάρχει ωραία ροή στη χαρά. Δεν υπάρχει δημιουργικότητα όμορφη. Δημιουργείς απολυθώματα. Για δες το λίγο αυτό, γιατί χρειάζεται να υπάρξει εδώ παιδική ενέργεια. Εδώ πέρα χρειάζεται αυτό. Επίσης να φύγουν πράγματα και να αποκοπούν φόβοι που δεν σε αφήνουν να κάνεις τη δική σου επιχείρηση, ίσως τη δική σου τέχνη. Γιατί φοβάσαι. Εδώ σου λέει μπορείς να είσαι ένα παιδί, να δημιουργήσεις με μια παιδική έμπνευση και με μια χαρά και να φτιάξεις μια επιχείρηση για τα επόμενα 2 χρόνια. Για δες το, είναι πάρα πολύ μεγάλη απελευθέρωση. Απελευθερώνεις καταρχάς το inner child, το λένε στα αγγλικά, το εσωτερικό παιδί. Απελευθερώνεις και απελευθερώνεις τη χαρά μέσα σου. Και ίσως και ένα χόμπι σου που φοβόσουν και δεν το έχεις ξεκινήσει και σε τρώει αυτό, γιατί δεν το ξεκινάω αφού το έχω και είναι τόσο μεγάλο χάρισμα, τώρα είναι ώρα να το ξεκινήσεις. Άντε, ξεκίνα. Λοιπόν, για πάμε τώρα. Στα τρελά παιδιά εδώ, μην με παρεξηγείτε. Έχω άρεσε στον υδροχό, με παρεξηγείτε και με σουράνουμε στον υδροχό. Αλλά και ηλιοσεληνιακό. Λοιπόν, έχω στον υδροχό, αλλά δεν πάβει να λέω ότι είναι οι τρελοί εφευρέτες, είναι τα τρελά παιδιά της γης, οι εξωγήινοι που κυκλοφορούν στο γήινο, αέρινη ενέργεια, διανοούμενον ενέργεια, κουλτουριάριδον ενέργεια. Οροσκόπη λοιπόν υδροχόη, εσείς το έχετε στον 4ο. Άρα, εσείς τι γίνεται εδώ και από το 19 τι γίνεται, θέλετε να μετακομίσετε, θέλετε να πάτε κάπου και σας τρώει, έχετε μετακομίσει, έχετε ζήσει, τι γίνεται, θέλετε να αλλάξετε τόπο, να αλλάξετε χώρα, κατοικία, κάτι γίνεται και το φοβάστε. Επίσης, εδώ να ξέρετε ότι κόβετε με μιας πλέον και για τα επόμενα 2 χρόνια καθαρίζετε και εσείς από προγονικό κάρμα και θα μου πεις καλά μήνα, το πες και στο 12ο, ναι, εδώ είναι άλλο, είναι ρίζες, είναι θεμέλια, κάποια πράγματα τα οποία σε έχουν ακολουθήσει, μοτίβα συμπεριφοράς που είδες από τους γονείς σου, τα οποία δεν είναι εντάξει και τα έχεις μεταφέρει ίσως και μέσα στη δική σου οικογένεια. Υδροχόε μου, καιρός να τα
αποκεφαλίσεις, διώξτα για να γεννηθεί μες στο σπίτι σου ο Χρυσάωρας και ο Πήγασος, για να φύγει η Μέδουσα και να έρθει η Ανδρομέδα και να επιβληθεί και να γεννηθεί ο Περσέας, ένα ηρωικό κομμάτι, μέσα στα θεμέλια σου, να αναδυθεί μέσα από σένα. Επίσης στήριξε τους ανθρώπους που ίσως χρειάζονται τη βοήθειά σου σε ένα κοινωνικό απ' έξω επίπεδο, γιατί είπαμε ότι η σελήνη την ώρα εκείνη που γίνεται είναι στον Σκορπιό, άρα σε σένα είναι απέναντι στο 10ο. Ίσως τώρα έτσι όπως μου ήρθε μπορεί να χρειαστεί κάποιος άνθρωπος, κάποιος γονιός σας τη βοήθειά σας. Ίσως επίσης χρειάζεται να θεραπευτούν με θέματα, με μέλη της οικογένειας και να αποκοπούν πράγματα τα οποία απολυθώνουν όλη την οικογένεια τελικά. Οπότε είναι μια μεγάλη αποκοπή, είναι μια μεγάλη ταραχή, ζητήματα μετακόμισης πάντα τίθεται εδώ, για να πας βέβαια στο καλύτερο, τελικά να καταλήξεις αυτό που είναι να είσαι και στο καλύτερο σπίτι που χρειάζεται να είσαι, υδροχόε μου, και να είσαι εκεί που πρέπει να είσαι. Λοιπόν, πάμε παιδιά. Φτάσαμε στο τέλος, φτάσαμε στο ζώδιο της λύτρωσης, λυτρωνόμαστε. Λοιπόν, είμαστε στους Ιχθύες, το τελευταίο ζώδιο, στο ζώδιο λοιπόν τετέλεστε, που λυτρώνονται όλα. Εδώ λοιπόν είναι Ιχθύες, το έχετε στο κομμάτι, στο τρίτο σας οίκο, οροσκόπη Ιχθύες. Τι μυαλά κουβαλάς, και είδα και πρόσφατα και το να πάτε να το δείτε, αγαπώ κινούμενα σχέδια, το ξέρω ότι σας έχω ζαλίσει με το Βασιλιά των Ιδαριών, με το ένα τ' άλλο, αλλά τι να κάνω που τα αγαπάω. Πηγαίνετε να δείτε το τι μυαλά κουβαλάς. Είναι μάθημα αστρολογικό, ψυχολογικό, ψυχαναλυτικό και μέσα από χαρά. Τι μυαλά κουβαλάς, Ιχθύ μου, ώρα να τα αλλάξεις, τι γίνεται. Εδώ πέρα υπάρχουν πραγματικά ζώνη και τι γίνεται, το κεφάλι σου, το νοητικό σου, ο τρόπος που έχεις μάθει τα πράγματα, η λοβή του εγκεφάλου σου, κάποια πράγματα δεν είναι σωστά τοποθετημένα, υπάρχουν ψευδαισθήσεις και προβάλλεις ένα λάθος νόημα στη ζωή σου. Η επικοινωνία σου με τους άλλους τους απολυθώνει. Η επικοινωνία δεν είναι σωστή. Οι δεξιότητες σου στην επικοινωνία, ενώ είναι τόσο ματώσου και μπορείς να κάνεις θαύματα, τελικά δεν τα κάνεις. Και από το 19 το έχεις διαπιστώσει και το διαπιστώνεις συνεχώς. Εκρηκτικές ενέργειες στο κομμάτι επικοινωνιακό που χρειάζεται να θεραπευτούν. Χρειάζεται λοιπόν να δεις και να αποκόψεις λόγο. Πώς εκφέρεις το λόγο σου, κάποια λόγια, κάποιες προτάσεις, κάποιους τρόπους που σκέφτεσαι, κάποια έκφραση που μεταδίδεις στο λόγο σου, η οποία βλάπτει, δημιουργεί στο νησί σου πτώματα, απολιθωμένα. Πρέπει να φύγει, πρέπει να γίνει η μοίησή σου, αυτή η προκλητική σου μοίηση. Να φύγουν επικίνδυνες σκέψεις, επικίνδυνα μοτίβα, επικίνδυνες λέξεις που λες, επικίνδυνος τρόπος επικοινωνίας, που εμποδίζει τελικά την απελευθέρωση μιας όμορφης έκφρασης, η οποία ευλογεί και εσένα και τους άλλους. Εύχομαι να το βρεις, εύχομαι να το βρούμε όλοι, εύχομαι να αποκόψουμε παιδιά πραγματικά και να αποκεφαλίσουμε παλαιούς τρόπους ύπαρξης μέσα σε αυτούς τους οίκους και να υπάρξουμε καινούργοι. Θα έχουμε τη δυνατότητα να ξεδιπλώνουμε για τα επόμενα 2 χρόνια και μετά από 84 χρόνια, Άρης Ουρανός, πάλι στον Ταύρο, επαναλαμβάνω, σύνοδο. Η επόμενη θα είναι στο Δίδυμο. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Συγχωρέστε μου τη γρηγοράδα. Δεν μπορώ να πιάσω τον παλμό όλων. Δεν μπορώ να αρέσω σε όλους. Κάποιοι μου λέτε μας αρέσει το πιο γρήγορο, κάποιοι μου λέτε το πιο αργό. Εγώ θα φυσικά και θέλω να είμαι κατανοητή. Εργάζομαι πάνω σε αυτό, αλλά χρειάζεται να αφήνω και τον εαυτό μου να εκφράζεται όπως εγώ μπορώ και να μην καταπιέζομαι κι εγώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι σύντομα κοντά σας για το βίντεο που έχω υποσχεθεί για το Δία, που θα είναι πάρα πολύ δυνατό, γιατί θα δουλέψω πολλά κομμάτια πρόβλεψης και θα σας μιλήσω πολύ πιο αναλυτικά για την πρόβλεψη. Να μου είσαστε καλά, προσοχή, όχι σε μέρη αυτού που πετρώνουν τους άλλους, τους απολιθώνουν, τους τρομάζουν, γιατί είναι βαθιά τραυματισμένα. Δείτε τα σε σοφία σπίδα. Χρησιμοποιήστε ενέργεια Αθηνάς, Ερμή και Πλούτονα. Να μου είσαστε καλά.